Welcome to Fight Club. Club is. I think the ding ding. Ha ha ha. Second rule of Fight Club is. I think it's Ramaya. Ξέρετε, γενικώς αυτό που λέμε φιδιά, ναι, έχει πολλές διακυμάνσεις. Δηλαδή ρε παιδί μου, είναι σαν να λες, ξέρω εγώ, καλά ρε, εγώ ξέρω τη Τζούλια, Και αυτό που εννοείς στην πραγματικότητα είναι ότι τυχαία μέσω ενός κολλητού τυχερέτησης διαχειραψίας ανάμεσα σε άλλους 10 σε μια καφετέρια. Παραδείγματος χάρη. Άμα είναι έτσι την ξέρεις, γιατί το χειρότερο να λες ξέρω την Τζούλια, ας πούμε, και να την έχεις δει σε μια καφετέρια να πίνει το καφέ της. Όχι, να έχει γίνει κάτι, έχει σημασία αυτό που λέω. Να έχει γίνει κάτι το οποίο όμως δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Δεν μπορεί να συνιστά γνωριμία. Συγγνώμη, άμα έχεις το τάξη χειραψία την έχεις αγγίξει. Την έχεις αγγίξει, ρε παιδί μου. Δηλαδή θα έχεις ένα στα παιδιά σου, την έχω αγγίξει. Εντάξει. Της έριξα το χέρι. Α, σου λέω, είναι το θέμα να περνάει από μπροστά, ξέρω εγώ, από μια καφετέρια, να τη δεις και να πεις πω γνώρισα την Τζούλια χθες. Ναι. Αυτή είναι η φιδιά. Το άλλο γνώρισε την Τζούλια, ναι, τι χαιρέτησες. Εντάξει, μια τέλος πάντων ελεγχόμενη φιδιά, ρε παιδί μου. Εντάξει, να το πούμε ελεγχόμενη φιδιά, υπάρχουν και πολλά άλλα παραδείγματα. Να το πούμε, ναι. Έχουμε και πολλά άλλα παραδείγματα. Είναι αυτό που λέμε η διαφορά μεταξύ. Υπάρχουν επίπεδα και επίπεδα, ρε παιδί μου. Πόσο εγώ δύο άνθρωποι, ο ένας ξέρω εγώ μπορεί να έχει την Porsche την Cayman, ας πούμε, την Cabrio, και άλλο το Suzuki το Swift το Cabrio. Και οι δύο έχουν Cabrio. Δεν έχουν και οι δύο Cabrio. Έτσι. Όμως αν το λένε ξέρω εγώ, με τον ίδιο στόμφο, δεν είναι το ένα λίγο ελεγχόμενη φιδιά. Είναι όπως επίσης αν αυτός με το Swift το Cabrio έχει ένα Berlock Porsche. Ναι. Και το κουνάει επιδεικτικά, ας πούμε, στην καφετέρια. Ή όπως ήταν πρόσφατα μια φωτογραφία, έκανα στυλ. Τώρα να μην λέμε ονόματα, ένα μικρό αυτοκίνητο, το οποίο στο πίσω μόνο έχει αυτοκόλλητο Cayenne. Το οποίο γιατί συμβαίνουν και αυτά. Ναι, γιατί όχι. Λοιπόν, πού θέλουμε να καταλήξουμε, κυρίες και κύριοι. Πουθενά φυσικά, όπως πάντα. Ναι, ρε παιδί. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, να πούμε ότι οι ελεγχόμενες φιδιές υπάρχουν και στο ποδόσφαιρο. Λοιπόν, μία από αυτές τη διαβάζουμε εδώ και 2 μέρες και τη διαβάζουμε και για τις δύο ομάδες. Και έχει σημασία τώρα που το λέμε γιατί έχει γίνει και από τις δύο ομάδες. Δηλαδή, το ένα είναι το δίπολο Ολυμπιακός Ρονάλντο. Υπάρχει. Και το άλλο είναι το. Αυτό θέλω να πω. Και το άλλο είναι το περίφημο δίπολο Παναθηναϊκός Ρεκόμπα. Λοιπόν, τα οποία είναι δύο πράγματα που παίχθηκαν σε ελληνικές εφημερίδες, οι οποίες βρήκαν τις καλύτερες και μεγαλύτερες φωτογραφίες, τις οποίες τραβήχτηκαν μέχρι που να μην βγάλουν κόκο, εν πάση περιπτώσει, για να μπορέσουν να μπουν. Πιάσανε μισή σελίδα του Ρεκόμπα, άλλη μισή του Ρονάλντο. Λοιπόν, για ποιο λόγο? Για το τίποτα. Διότι, αν κυρίες και κύριοι, ένα τηλεφώνημα στον ατζέντη του Ρεκόμπα, ειδικά αφού το έχει υπογράψει, ή και πριν, δεν έχει σημασία, ή στον ατζέντη του Ρονάλντο για ειρηνευτική επαφή, δεν συνιστά είδηση. Πόσο μάλλον δεν συνιστά στόχο στην πραγματικότητα, πόσο μάλλον δεν συνιστά προσπάθεια. Αν είναι πρόταση όμως συγκεκριμένη, δηλαδή θέλουμε να έρθεις, δεν ξέρω, λέω, αν ήτανε. Δηλαδή τα μέσα ενημέρωση κάνουν λόγο για το Ρεκόμπα τουλάχιστον που διάβασα, γιατί με τον Ρονάλντο δεν ξέρω λεπτομέρειες, για πρόταση τριετούς συμβολέου. Ναι, εντάξει. Εγώ ακόμα διαβάζω σε εφημερίδες ότι ο Ρεκόμπα αλλά δεν, διότι συζητάει την ανανέωση συνεργασία με την Ίντερ, που έχει υπογράψει τριετές εδώ και 15 μέρες. Δεν υπογράψει τριετές ακόμα. Η είδηση βγήκε προχθές ότι τα βρήκαμε σε ένα λεπτό. Όχι, αυτό που σου λέω. Ποιος σου είπε πριν από 15 μέρες? Καλά, εντάξει. Θες να πάρουμε τηλέφωνο? Τέλος πάντων, ας μην φύγουμε από την ουσία της υπόθεσης. Η ιστορία έχει ως εξής. Είναι ότι ο Ρεκόμπα είχε δηλώσει θέλει να μείνει στην ομάδα. Το ραντεβού έγινε προχθές που λέει υπογράψαμε σε ένα λεπτό. Αλλά φαντάζομαι ότι κάποιος του Παναθηναϊκού επικοινώνησε με τη λογική ότι, θέλει να υποτίθεται ότι υπάρχει πρόσφορο έδαφος να μείνει στην Ίντερ, αλλά α πούμε που δεν παίζει θα του προτείνουμε κάτι με σαφώς λιγότερα λεφτά. Γιατί δεν μπορούμε να πούμε στη λογική των 5 εκατομμυρίων ευρώ το χρόνο που παίρνει ή που ζητάει. Με τη λογική ότι αγόρι μου 11 θα ξεκινά και τελειώνει από σένα. Η ουσία είναι ότι οποιαδήποτε ομάδα μπορεί να τηλεφωνήσει και να βρει το μάνατζερ οποιοδήποτε ποδοσφαιριστή. Αυτό δεν μπορεί να αποτυπωθεί στις εφημερίδες. Δεν δείχνει δηλαδή κάτι. Μπορεί ο Ολυμπιακός να πάρει το μάνατζερ του Ροναλντίνιο. Ναι. Και να πει ενδιαφέρεται ο πελάτης σας στο Ολυμπιακό. Αυτό είναι αστείο. Λιγότερο αστείο είναι το τηλεφώνημα στο Ρονάλντο ή του Παναθηναϊκού στο Ρεκόμπα? Λιγότερο αστείο. Είναι λιγότερο αστείο. Μάλιστα. Διότι κανείς δεν πήρε το Ροναλντίνιο, εν πάση περιπτώσει, για να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά το να παίρνει τηλέφωνο το Ρονάλντο ή το Ρεκόμπα ή του μάνατζερ του ή οτιδήποτε. Από τη στιγμή, με τον Ολυμπιακό τώρα που μιλάμε, που έχει φέρει το Ριβάλντο. Σου φαίνεται τελείως απίθανο να θέλει να προχωρήσει ο Ολυμπιακός να κάνει τον μπαμ? Για τον Ρονάλντο, ναι. Γιατί?
Γιατί? Με δεδομένο ότι ο παίκτης θέλει να φύγει, ας πούμε, αν θέλει να φύγει. Ο Ρονάλντο δεν έχει κλείσει καν τα 30 Ναι. και παίρνει 6 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Τελεία. Και Τελεία. από την τσέπη σου θα βγουνε. Τελεία λέω. Από την τσέπη σου θα βγουνε. Όχι, αλλά λέω τελεία. Γιατί λες τελεία? Μα Δεν καταλαβαίνω. γιατί τελεία λέω. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί αυτό δηλαδή, είναι. Δεν καταλαβαίνω ποιος Ωραία. θα στερήσει το όνειρο του οπαδού. Βρε το όνειρο, κανείς δεν στερικέ. Ό,τι και να λέμε εμείς, ό,τι και να λέει οποιοδήποτε και ό,τι και να γράφουν οι εφημερίδες, το όνειρο δεν σβήνει ποτέ. Γιατί, πω, όταν γράφανε για το Ριβάλντο, γιατί είναι το αρρώστια, πίστευες? δεν είναι όνειρο. Ναι, όταν γράφανε για το Ριβάλντο, το πίστευες? Για το Ριβάλντο δεν γράφτηκε ποτέ. Έχεις εξηγάσει ότι Όχι, είναι από τις. Όχι. Πώς και δεν γράφτηκε τώρα? Όχι. Πώς και δεν γράφτηκε? Κάπου θα γράφτηκε τώρα. Όχι, κάνεις λάθος. Και το εντάξει, θυμάμαι πολύ καλά. οκ, Δεν μπορώ να οκ. μιλήσουμε για την περίπτωση του Ριβάλντο. Θυμάμαι ότι ξαφνικά ξύπνησα εγώ ένα πρωί Ιουλίου του 2004, ανοίγω το ραδιόφωνο και ξαφνικά ακούω ότι έχει το Ριβάλντο και ήμουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, 30 χρονών μαντράχαλος και δεν πίστευα στα αυτιά μου, στα 30 μου, να μην πιστεύω στα αυτιά μου γιατί δεν είχε γραφτεί ποτέ. Αλλά αυτό ήταν sui generis περίπτωση. Αν είχε γραφτεί θα το πίστευες? Όχι, αλλά θέλω να σου πω πόσο μάλλον που δεν γράφτηκε. Δεν θα το πίστευες και όμως ήρθε. Ναι, εντάξει, Γιατί δεν να θα μην το συμβεί πίστευα. κάτι αντίστοιχο με έναν άλλο παίκτη, ας πούμε? Γιατί ο Ρονάλντο είναι 30. Και ο Ριβάλντο ήρθε 32. Γιατί ο Ρονάλντο είναι 30 και παίζει στη Ρεάλ. Ναι. Μα τώρα τι Και ο Ριβάλντο ήταν 32 και παίζει στη Μίλαν. Δεν έπαιζε στην Grasshoppers. Εντάξει, οκ. Όχι, δεν είναι πάρα πολύ απλό το πράγμα. Δηλαδή, γιατί σου κάνει αίσθηση αν γράφεται αυτό το πράγμα? Όχι, μη στραβώνεις. Δεν μπορεί οποιοδήποτε τηλέφωνο να περνάει είδηση. Γιατί σου λέω αλλιώς βγάζουμε κι εμείς αύριο το πρωί μια εφημερίδα. Ναι. Παίρνουμε 50 τηλέφωνα τη μέρα και αύριο βγάζουμε εφημερίδα. Ναι, πάμε, άντε. Παίρνουμε λοιπόν, λέμε γεια σας εδώ, πώς το λένε, Μεσσηνιακός, Πανθρακικός, εδώ πέρα θέλουμε με το Σμέρτιν. Καλή ώρα ιστορία. Ναι. Και λέμε, θέλουμε το Σμέρτιν. Ναι. Θέλουμε όποιον, τον Κούτιος. Το Σεφτσέγκο, γιατί να πάει στην Τζέλσι. Πανθρακικός. Δεν τον θέλουμε. Δεν το θέλω. Θέλω να σου πω, μπορείς να το κάνεις. Μπορείς να το κάνεις. Είναι γελίο. Θα πάρεις εσύ ως Παθρακικός? Θέλω να σου πω, μπορείς. Μισό λεπτό. Πες μου, εξήγησε μου ένα τα πράγματα για να βάλουμε ρόλους αμένα να το ξεκινήσουμε, να το κάνουμε αύριο. Εντάξει. Να τους πάρουμε τηλέφωνο. Σήμερα το βράδυ. Με τη διαφορά ώρας μπορεί κάποιον να τους βρούμε εκεί πέρα. Ως τι θα πάρουμε? Θα πάρουμε ως Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Όχι, δεν είμαστε, εκπροσωπούμε κανένα Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Δεν θα πάρουμε κανένα τηλέφωνο τότε. Κομμένα θα σου κλειδώσω και τα περαστικά από το τηλέφωνο. Εντάξει. Θα πάει να πάρεις. Οι άνθρωποι παίρνουν ως Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός και ρωτάνε για παίχτες. Εσύ τι θα πάρεις? Πάρε και πες, γεια σας, το τηλεφωνώ από το Μαξίδο Sport FM. Θέλουμε να πάρουμε γραφή το Larry King. Το Larry King να το καταλάβω. Όχι να παίρνεις το Σμέρτιν τώρα και το Ροναλντίνι βραδιάτικα. Πού και σπου. Θα σε βρίσκουν και θα έχουν και δίκιο. Έτσι είναι, μη γελάτε. Ο Σμέρτιν είναι καλό παιδί. Άμα ήταν καλό παιδί δεν θα φύγει από την Τζέλσι. Και άξιο παλικάρι. Όχι, τα κακά παιδιά φεύγουν από την Τζέλσι. Τα καλά παιδιά μένουν εκεί. Τα κακά παιδιά πάνε στον παράδεισο. Ναι, και τα κακά πάνε παντού. Πώς γίνεται τα κακά να πηγαίνουν στον παράδεισο και παντού? Τα καλά πάνε στον παράδεισο, τα κακά πάνε παντού. Λοιπόν, μη στερούμε από τον κόσμο το όνειρο. Το είπαμε αυτό όμως. Δηλαδή, το όνειρο ας πούμε του Ροναλντίνιο είναι ανύπαρκτο. Έτσι, δηλαδή, όποιος το γράψει, ας πούμε, θα γελάνε και, τι να σου πω, και τα βότσαλα. Δεν μιλάω για προσανατολισμό. Μιλάω απλώς για δημοσιογραφική ευτυχία. Δεν μπορείς. Λοιπόν, είναι είδηση ότι πήρε μια ομάδα τηλέφωνο το Ρονάλντο? Είναι είδηση. Δεν μπορείς να της αφιερώνεις αυτόν τον χώρο κάνοντας το τόσο φανταχτερό. Και τέλη Μαΐου τι θα αφιερώσεις, πού, τι θα γίνει? Έχουν αποδειχθεί τόσα χρόνια τόσο εφευρετικοί οι άνθρωποι. Θα μπορούσαν να βρουν κάτι άλλο. Τι να βρουνε? Άμα δεν γράψουν τώρα για μεταγραφές, που είναι το κούφιο διάστημα ανάμεσα στο τέλος του πρωταθλήματος και του Champions League μέχρι το Μουντιάλ, γιατί αν ήταν μια οποιαδήποτε χρονιά, θα σου λέγα εντάξει, θα το πηγαίνουμε χαλαρά γιατί έχουμε να ασχοληθούμε όλο το καλοκαίρι με ονόματα που θα έρθουν, ας πούμε, ή που έρχονται ή που υπέγραψαν, ή που τους είδαμε στο Πεντελικό, ή που τους είδαμε στο Λίδρα Μάριο, ή που τους είδαμε στο Intercontinental. Αλλά εφόσον πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτό το διάστημα μέχρι τις 9 Ιουνίου, γιατί μετά θα έχουμε να γράφουμε άλλα, τι θα γίνει? Που για μένα, αν θες τη γνώμη μου, αν υπάρχει επαφή, είναι είδηση. Δηλαδή, αν ας πούμε ο Παναθηναϊκός τηλεφωνεί και λέει, κύριε Ρεκόμπα, σας θέλουμε να έρθετε, για μένα είναι είδηση. Απ' την άποψη πια, ότι απ' τη μια έχεις περιπτώσεις τύπου Χάνσον, που ξαφνικά παζαρεύουμε τα 500-600-700 χιλιάρικα. Τι ωραία, τι πλάκα που έχει αυτό. Ναι. Και απ' την άλλη μεριά, έτσι, ο Πίτερ. Ναι, και απ' την άλλη μεριά, τη στιγμή που παζαρεύουμε τα 500-600-700 χιλιάρικα, κάνουμε κρούση σε Ρεκόμπα. Και κάνω εγώ το υποθετικό σενάριο. Λέω Ρεκόμπα, μάλιστα έρχομαι. Μου δίνει τη φανέλα με το 10 και έρχομαι. Έτσι έρχομαι, συμφωνώ. Θέλω να παίξω. Εν πάση περιπτώσει, έχω βαρεθεί να κάθομαι να γυαλίζω τον πάγκο και να βλέπω τους άμπαλους να παίζουν μέσα. Μάλιστα. Λοιπόν, πρώτο θέμα. Θα του δώσω τη φανέλα να φοράει ο Γκοντζάλες, ή επειδή να είναι όσο κοντά του πούνε, όχι, αν θέλετε, έχουμε περισσευούμενο, ξέρω εγώ, το 11. Εντάξει, ο Ρεκόμπα το αρέσει το 20. Λέω εγώ τώρα. Δεν θα έχουν πρόβλημα. Δεύτερον, αν πει ο Ρεκόμπα, μάλιστα έρχομαι, παίρνω 5 εκατομμύρια ευρώ. Να.
Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι είστε μια πτωχή πλην τίμια ομάδα η οποία του χρόνου θα παίξει στο UEFA και δεν μπορείτε να με καλύψετε. Θα κάνω ένα σκόντο. Θα κάνω ένα σκόντο, θέλω 3 εκατομμύρια ευρώ συν μπόνους. Ακατέβατα. Τι θα του πούνε αυτοί, καθίστε μισό λεπτάκι να δούμε πώς θα μας πάρει η Χέρεφε για το Χάνσον. Για να δούμε αν θα σας τα δώσουμε. Γιατί εκεί είναι το θέμα. Μισό λεπτάκι. 700 στο Χάνσον. 1,5 στο Γκρόνκερ. 1,2 στο Φαντερμέιντε. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Του χρόνου, Μην χαθούμε όμως, μην κάνετε κλειστό τριετές. Κάντε ένα συν ένα. Γιατί μπορεί να θυμηθούμε τον χρόνο. Όχι. Εάν υπάρχει όντως τηλεφώνημα, σημαίνει ότι υπάρχει διάθεση. Δηλαδή δεν το αποκλείεις, δεν μπαίνεις ας πούμε να πεις σίγουρα θα μου πει όχι. Ναι. Υπάρχει και μία συστόση να πει ναι, ωραία. Αν σου πει ναι, ώρας τι του λες. Ότι το budget μου είναι 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Τόσα δίνω για τον Γκρόνκερ. Και επειδή έχω γλιτώσει και 2 εκατοστάρικα του Παδόπουλου, το κάνω 1,7. Είναι σαν το γνωστό ανέκδοτο. Αν σου πει ναι, λες καλά, ρε κόμπα, έχεις 30 χρόνια και ακόμα πιστεύεις στα τζινιά. Κατάλαβα. Εκεί είναι το θέμα. Εκεί είναι το θέμα. Αλλά πάντως, αν έχουν επικοινωνήσει είτε με τον Ρεκόμπα το μάνατζερ του, είτε με τον Ρονάλντο το μάνατζερ του, είναι ένα θέμα ότι εν πάση περιπτώσει την ψάχνουν για να κάνουν κάτι καλό. Την ψάχνουν. Αλλιώς δεν θα παίρνουν τηλέφωνο. Δηλαδή θα βγάζουν απλά εφημερίδες ευσεβείς πόθους των οπαδών. Αν όμως υπάρχει μια κρούση να δούμε, αν υπάρχει διάθεση μεγάλη να έρθεις, αν θέλεις, ξέρεις, ας πούμε, εδώ πέρα είναι καλά, θα είσαι αρχηγός, μίλα και με τον Ριβάλντο, ας πούμε, να σου πει τι και πώς. Ή ξέρω εγώ, εσύ Ρεκόμπα, μίλα με όποιον εν πάση περιπτώσει ξέρεις. Δεν θα ξέρει κανένα, αλλά. Νομίζω ότι καταλαβαίνόμαστε. Δηλαδή, για να καταλάβεις, στο τρίο αυτό της αστιότητας, δηλαδή το Ολυμπιακός Ρονάλντο, Παναθηναϊκός Ρεκόμπα και ΑΕΚ Αίλτον, αυτό που είχε πραγματικά ενδιαφέρον και άξιζε να του δοθεί έκταση, στο δικό μου το μυαλό, έτσι, ήταν η δήλωση του μάνατζερ του Αίλτον. Ο οποίος είπε ότι ναι, μπλα μπλα, ο πελάτης είναι γρήγορος, είναι γαζέλα, είπε διάφορα κτλ. Θέλει δωμάτια, 3 δωμάτια για τους γιους του, πισίνα και 2 αυτοκίνητα για τη γυναίκα του όταν πηγαίνει για ψώνια. Θέλει ένα για το. Δηλαδή αυτό είχε ενδιαφέρον. Είναι παγερά διάφορο. Ξεκίνησε λέγοντας είναι γρήγορος, είναι γαζέλα. Ναι, είναι γρήγορος και θανατηφόρος, περιμένει την μπάλα να σκοράρει. Λοιπόν, και είπε όμως επίσης, ότι εντάξει, έκανε πλάκα. Λέει ρε παιδί μου, εντάξει, μπορεί αυτό. Είναι πολύ καλό, εντάξει, μόνο ένα μειονέκτημα λέει. Εντάξει, δεν έχει λαιμόλαιο το κεφάλι από το κεφάλι, ενώνεται κατευθείαν με το σώμα. Αυτό ναι, γράφει το ρε παιδί μου και γράφει και το σχολείο σε κάνει πλάκα. Αυτό ναι είναι ωραίο. Τα υπόλοιπα τι είναι. Αυτό. Τι είπα περισσότερο. Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι και μικρά παιδιά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Με τρόμαξε σχεδόν. Γιατί? Με τρόμαξε σχεδόν. Πιστεύω θα ακολουθήσει κανονικό δελτίο ειδήσεων. Καλησπέρα. Πάμε στα εξωτερικά μας νέα. Λοιπόν, όχι. Είστε στο Sport FM, είναι η εκπομπή Fight Club και θα είμαστε μαζί μέχρι τα μεσάνυχτα. Ευαγγελία Θοδωρίδου στη ρύθμιση των ήχων και τις μουσικές επιλογές. Λάμπρος Γκαραγκάνης, στην οργάνωση και επιμέλεια παραγωγής. 2-10-95-79-2-83-4 και 5 τα τηλέφωνα του σταθμού τα οποία μπορείτε να καλείτε. Επικοινωνία εδώ με εμάς με αρκετούς τρόπους. Μέσω SMS είναι ο πρώτος, γράφετε super, αφήνετε ένα διάστημα, γράφετε το μήνυμά σας και το στέλνετε στον αριθμό 4540 με χρέωση 1 ευρώ ένα SMS. Και πάμε τώρα και στα ιντερνετικά, www.sportfm.gr το site του σταθμού, στο Radio Live ακούτε το πρόγραμμα και στον ίδιο σύνδεσμο μπορείτε να βρείτε και ένα πεδίο κενό μέσα στο οποίο μπορείτε να μας στέλνετε μηνύματα μέσω ίντερνετ. Αυτά μαζί με τα SMS τα λαμβάνουμε και όπως πολύ καλά γνωρίζετε, από όσα προλαβαίνουμε, τα πιο έτσι φαϊτλαμπικώς καλέσθητα, θα διαβαστούν στο τελευταίο ημίωρο. Από εκεί και πέρα υπάρχει και το email της εκπομπής, που είναι ramaya05@yahoo.gr, ramaya05@yahoo.gr. Ένα site για την εκπομπή, το Μανούκακα, που τώρα αυτό που είναι και στην Κρήτη μαζί με τις ελιές από ό,τι έχουμε καταλάβει και είναι λιγάκι ανενεργός. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα κάρο ιστορίας, εκεί να έχετε διάθεση να διαβάσετε μέσα. Και για το Fight Club, το Fight Club από ελληνικό λεξικό που έχει σημασία έτσι, για κάποιους που χαλάνε τα λεφτά του συνοντάς μας για το τιμή κτλ. Fight Club από ελληνικό λεξικό, δεν το έχουμε πει, με όλους τους κώδικες σε βάση περιπτώσει που κατά καιρούς χρησιμοποιούμε εμείς εδώ πέρα. manousakas.tripod.com είναι η διεύθυνση χωρίς W και το forum της εκπομπής για να κλείσουμε www.theworld.gr. Το ομώνυμο Fight Club at Super Sport FM και τα λοιπά, διάφορες θεματικές κατηγορίες εκεί οι οποίες ανανεώνονται και όλα τα υπόλοιπα κτλ. Και κυρίες και κύριοι, εξ αριστερών μου δεν έχω πολλά να πω, έχω λίγα όμως και σταράτα. Είναι ο άνθρωπος, κυρίες και κύριοι, που με τα βίας κρατιέται. Ο Κώστας Βαϊμάκης, κυρίες και κύριοι, σήμερα πήρε ένα ειδικό ρολόι το οποίο μετρά ανάποδα την ώρα. Αυτή τη στιγμή, αν κοιτάξετε στο ρολόι του Κώστα Βαϊμάκη, γράφει 3 ώρες, 32 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα και μετράει αντίστροφα.
Και αν κάτι προς τα αφαίρεση, βλέπετε ότι το ρολόι αυτό θα μηδενίσει στις 2 τα ξημερώματα. Στις 2 τα ξημερώματα, Κώστα Βαϊμάκη. Γιατί ο Κώστας Βαϊμάκης, κυρίες και κύριοι, στις 2 τα ξημερώματα, όπως όλοι μας, θα είναι μπροστά στην τηλεόρασή του. Διότι ξεκινάει το φιλικό, το μεγάλο φιλικό της μεγάλης αγαπημένης, της επίσημης αγαπημένης μας, θα έλεγα, για αυτό το Μουντιάλ. Είπα Βενεζουέλα, κυρίες και κύριοι. Είπα Βενεζουέλα. Τρέλανέ μας όλους. Τρέλανέ μας. Είναι πολύ χρήσιμο αυτό. Τρέλανέ μας. Το countdown. Αρρώστια. Αστερόεσα, θα κυματίσει και πάλι. Κυρίες και κύριοι. Και έχουμε και νέα, θα τα πούμε. Ο άνθρωπος που κάθεται εκ δεξιών μου είναι ο άνθρωπος ο οποίος σήμερα συλλογίστηκε κάτι πολύ σωστό. Διότι ο Γιάννης Τσάρος τα έβαλε κάτω, είδε εν πάση περιπτώσει ότι αυτός που θέλει να έρθει είναι αμυντικό χαφ σαν κάποιον άλλον που έφυγε. Αυτός που θέλει να έρθει είναι Βραζιλιάνος σαν κάποιον που έφυγε. Και αυτός που θέλει να έρθει έχει το πρόθεμα Ζε σαν κάποιον άλλο που έφυγε. Να. Και αναρωτήθηκε, αν ο Ζε Ρομπέρτο κάνει αυτά που έκανε ο Ζε Ελίας, ναι. πόσους μήνες θα πάει φυλακή? Είναι αμυντικό χαφ, είναι ένα Ζε κι αυτός. Είναι Ζε, είναι αριστεροπόδαρος. Είναι Ζε Πρεμιέ. Είναι Ζε Πρεμιέ. Έτσι, είναι Ζε Πρεμιέ. Ναι. Θα έχει τα νεύρα του, πιστεύεις, αν έρθει? Θα είναι, θα έλεγα, Ζε ματιστός για τους αντιπάλους. Μάλιστα. Δηλαδή μέχρι εκεί. Λοιπόν. Super Sport FM 94,6. Ραδιόφωνο με στυλ αθλητικό. Θέλω να σου πω ότι πραγματικά συγκινούμε όταν μπαίνοντας για εκπομπή βλέπω μηνύματα τα οποία έχουν έρθει 10 και 1 πρώτο λεπτό. Τα οποία βεβαίως δεν είναι για μας, αλλά δεν έχει σημασία. Έτσι, λίγο κλέβουμε λίγο από τη δόξα του Τάσου Νικολογιάννη και του Μάνου Ζερβάκη. Που λέει, ας πούμε, το μήνυμα, εγώ Τάσο επιμένω γιατί ψάχνουμε δεξί χάφ αφού έχουμε μπίδι. Να. Δηλαδή, μέσα σε όλη αυτή τη μεταγραφολογία, ας πούμε, και όλο αυτό τον αχταρμά που γίνεται αυτές τις ημέρες, υπάρχουν οι εραστές του καλού ποδοσφαίρου. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που βλέπουν μπάλα, που ξέρουν μπάλα, που βλέπουν γήπεδο και πραγματικά λένε κάτι το οποίο και εμένα με εκφράζει. Δηλαδή, αν ο Μπίδης αυτή τη στιγμή λεγόταν Φαμπίδεν και ήταν Ολλανδός, ή αν λεγόταν Μπίνδιερ με ένα J μέσα στο όνομά του, ας πούμε, για να το κάνει και λίγο, ξέρεις, δύσκολο να το προφέρεις, και ήταν, ξέρω εγώ, Δανός, ή αν λεγόταν, ξέρω εγώ, Γιάν Ντάλ Μπίδεσον, θα λέγαμε, αυτή η παιχτάρα που παίζει, ας πούμε, δεξί χάφα, τρομερός παίκτης και με ξηραφένιες έντρες και έχει χτυπήματα σαν του Μπέκαμ και καλύτερα κτλ. Δεν θα τα αποθεώναμε. Να. Και το λέω χωρίς καμία ειρωνία αυτή τη στιγμή. Ότι δεν νομίζω ότι, εν πάση περιπτώσει, είναι ο Μπίδης τόσο μέτριος ώστε το έλλειμμα του Παναθηναϊκού να πάρει δεξί χάφ. Ότι, ξέρω εγώ, δεν βάζει γκολ, αλλά φτιάχνει γκολ. Εκτελεί καλά τα στημένα, βγάζει καλές έντρες, είναι γρήγορος. Έχει βελτιωθεί σε αυτό το χρόνο που είναι στον Παναθηναϊκό και η βελτίωση είναι πασιφανής. Δεν χρειάζεται να το συζητάμε αν έχει βελτιωθεί από τη μέρα που ήρθε μέχρι σήμερα που μιλάμε. Βεβαίως και έχει βελτιωθεί. Και δεν είναι τυχαίο ότι ο Μαλεζάνη φεύγοντας τη δική του φανέλα πήρε. Δεν είναι τυχαίο ότι ζήτησε και πήρε μόνο πάνω να το πει και είπε αυτό το πράγμα. Ότι σε ευχαριστώ πολύ για τη συνεργασία. Προσπάθησες και βελτιώθηκες πολύ. Ο Μπίδη. Και επαναλαμβάνω, αν λέγονταν Φαμπίδεν, δεν θα συζητάγαμε. Λέγαμε τώρα ο Φαμπίδεν και δύσκολη περίπτωση του Φαμπίδεν. Διότι του δίνουμε 1,5 εκατομμύριο ευρώ, αλλά και προτιμάει να πάει, ας πούμε, στη Σάλκε. Μπορούμε να το λέμε Κώστα Φαντερμπίδεν, γιατί είναι τώρα να κάνουμε με το Φαντερμέιντε. Γι' αυτό σου λέω. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Συμφωνώ απόλυτα με το φίλο, ας πούμε, και μπράβο στους εραστές του καλού ποδοσφαίρου. Έτσι. Και στην τελική ανάλυση ο Φαντερμέιντε έχει σελίδα στο διαδίκτυο. Να το πάμε και έτσι. Και αν έχει, είναι το όνομά του, είναι, ας πούμε, www.made.com. Είναι. Όχι Made. Φαντερμέιντε, οτιδήποτε. Όχι, κάτι πρέπει να είναι πιο λακωνικό. Mayday. Mayday.com. Έχει ο Γκρόνχερ. Πώς το συγγνώμη. Έχει Γκρόνι.com. Ο Λόβεγκρας έχει loveg.com. Για να καταλάβω. Έχουμε καμιά ιστοσελίδα του στυλ www.reco.it. Για να ξέρω. Όχι, έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Στην οποία μπαίνεις μέσα και βλέπεις το Λόβεγκρας να κάνει τούμπες. Χα! Χα! Όχι, έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Λοιπόν. Να ενισχυθούμε εκεί, πραγματικά πονάμε. Στη θέση του δεξιού χαφ δεν πονάμε. Εκεί πονάμε, εκεί που κρίνει η ομάδα. Ναι, εκεί δεν είναι πονεμένη θέση. Αν αγγίξει τον Παναθηναϊκό στη δεξιά μεριά δεν θα ακουστεί κλάμα. Ναι. Αυτό έχω να πω. Έτσι. Αν και καθήμενος, εμίλησες ορθώς. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Πάμε στοίχημα, μπαμ, να θυμίσουμε τα μέχρι στιγμής τελικά αποτελέσματα και να δούμε τι γίνεται στα παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη. Λοιπόν, τελικά, θα θυμίσουμε όλα μια και καλή. 111, Νότια Κορέα, Βοσνία Ζεγοβίνη 2-0, χ το ημίχρονο. 112, Τσεχία, Σαουδική Αραβία 2-0, άσους από ημίχρονο.
113 Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ελπίδων, Δανία-Ολλανδία 1-1 διπλό το ημίχρονο. 114 Αούστρια Λούστενο Βάνενσταντ 2-0, 115 Γκράτ Κορνάλταχ 1-1, 116 Κέρντεν Κάπφενμπεργκ 2-4, 121 Λεόμπεν Εραστέχνης Αούστρια Βιέννης 4-0 και 122 Λίντσερ Κούφσταϊν 3-0. Αυτά είναι τα τελικά. Σε εξέλιξη τώρα. Στο 123 Τουρκία Γκάνα 1-0 ημίχρονο. Και επίσης ημίχρονο στο 124 Ιταλία-Ουκρανία για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ελπίδων και πάλι στο 0-0 και 125 Λόγκφορντ Κόρκ ημίχρονο επίσης 0-0. Δεν ξεχνάμε 2 η ώρα, έτσι. 2 ώρα τα ξημερώματα. Βεβαίως είπα Βενεζουέλα. Όλοι περιμένουμε. Έχουμε και 2 παιχνίδια στο μπάσκετ της εξέλιξης. Θα μιλήσουμε για τις ΗΠΑ αργότερα φυσικά. Στο καθημερινό ρεπορτάζ το οποίο ακολουθούμε. Αν μου επιτρέπεις, μπορούμε να το πούμε το pre-game show. Εφόσον μιλάμε για τον αγώνα, έχουμε τον αγώνα. Ναι. Λοιπόν, στο μπάσκετ έχουμε 2 παιχνίδια σε εξέλιξη. Στο 11 Μπαρτσελόνα Ρεάλ Μαδρίτης είναι στο 54-58 αυτή τη στιγμή. Τρίτο, με συγχωρείτε, είναι στο 70-67 στο 4ο δεκάλεπτο. Ενώ στο 12 Μπιέλα Φορτιτούντο είναι στο 54-58 στο 3ο δεκάλεπτο. Θα πούμε και σε αυτά τα τελικά αποτελέσματα. Εκτός αν μπορούμε να πούμε για το παιχνίδι αυτό, λόγω του ότι παίζουν οι ΗΠΑ με Βενεζουέλα, ότι είναι το pre-game show για προφανείς λόγους. Ναι. Λοιπόν, είπες, γκαντέμιασες και μην το γύρισες στη Ρώμα, έτσι. Εγώ γκαντέμιασα. Αφού δεν την παλεύει. Έχουμε ξαναπεί για το Μίντο. Ο Μίντο είναι μια. Δεν παλεύει. 24 μάτια έπαιξε και βάλε 10 γκολ. Δηλαδή, τι όχι, δεν την παλεύει ο ίδιος με τον εαυτό του και με το χαρακτήρα του και με τα εφιάλτες που βλέπει το βράδυ. Τι είσαι ο χαρακτήρας, δηλαδή. Θα βγει τώρα, πώς το λένε, Icon Φίντο Μίντο, πιστεύεις? Ο Φίντο Μίντο, λοιπόν, είναι ένα παλικαράκι από την Αίγυπτο, ο οποίος είναι πλούσιος, η οικογένεια του είναι πλούσια. Νομίζω κάποιο αξίωμα έχει ο πατέρας του, κάτι πρίγκιπας, σε ήχης, είναι κάτι τέτοιο. Σε ήχης στην Αίγυπτο, έτσι. Δεν υπάρχουν σέιχιδες στην Αίγυπτο. Σωστά. Και στη Σαουδική Αραβία υπάρχουν φαραώ. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει. Έχει κάποιο αξίωμα και πολλά χρήματα από ό,τι έχω διαβάσει παλιά το πατέρα του Μίντο. Έχει και θεώρημα. Μάλιστα. Λοιπόν, τι να πω, ότι είναι Καμίλα. Έβγαινε από την Αίγυπτο. Είναι, εν πάση περιπτώσει, κάτι της. Είναι ένα παιδί λοιπόν χωρίς οικονομικό πρόβλημα. Πήγε στον Άγιαξ, ο αγαπημένος Φίντο Μίντο. Δεν την πάλευε για κάποιο λόγο, παρόλο που έχει πολύ ταλέντο, δεν την πάλευε, γκρίνιαζε, έκανε κτλ. Και από τότε, όπου και αν έχει πάει που το διώχνουνε. Όχι ακριβώς με κλωτσιές, αλλά του τύπου ότι να μας αδειάσει τη γωνιά, ας πούμε, να έχουμε την ησυχία μας, δεν μπορούμε τη μύρλα του. Όπου έχει πάει, μυρλιάζει. Γιατί ο Μίντο θέλει να παίζει, γιατί ο Μίντο νομίζω ότι είναι ο καλύτερος παίκτης του κόσμου. Γιατί 1002, γιατί. Γι' αυτό και πάει και δανεικός δεξιά-αριστερά. Και τώρα που γύρισε πίσω, πιθανότατα να ξαναπάει κάπου δανεικός. Εκτός αν έρθει ο Μοντέλα στην ΑΕΚ και αδειάσει θέση. Σωστά. Πάρα πολύ. Να τα λέμε αυτά τα πράγματα. Όχι, μην ξεχνάμε το ρεπορτάζ των προηγούμενων ημερών. Ποιος το ξεχνάει αυτό? Έτσι, μπρο. Και θα δείτε άπιστη. Τι έχει να γίνει. Λοιπόν, μπορούμε να τα αφήσουμε όλα αυτά πίσω μας. Να τα αφήσουμε. Όλα αυτά. Ας τα αφήσουμε. Το Ζερομπέρτο, το δάκρυ του Ντούσκο, τον Τιάγκο. Πολύ δάκρυ έχει πέσει τελευταίες μέρες. Τα σημαίνει, πολύ. Δάκρυ, κλάμα και μύρλα. Δεν ξέρω. Όχι, δεν είναι μύρλα. Δάκρυ, έχει πέσει συγκίνηση. Ο Τζιοβάνι ήρθε, δάκρυσε, ο Ντούσαν φεύγει, δάκρυσε. Ξέρεις, μια τέτοια κατάσταση. Θα δακρύσουμε όλοι αν φύγει ο Ντάνι. Δηλαδή, είμαστε σε μια συγκινησιακή φόρτιση. Ναι, αυτό το τελευταίο. Κάνω ότι δεν το άκουσα. Λοιπόν, αλλά επειδή τώρα αυτές τις μέρες θέλω να πιστεύουμε ότι εκτός από αυτό που είμαστε, αισθανόμαστε εν πάση περιπτώσει και λίγο κοσμοπολίτες. Έτσι. Και μέχρι λοιπόν να υπάρχει κάποια είδηση σαν αυτή που είπες πριν, εν πάση περιπτώσει, την απευκταία, να μας συνταράξει. Έτσι. Δηλαδή η σημερινή συντακτική η μοναδική πραγματικότητα είναι το Μπεκιά πήγε στην ανόρθωση και ο Όφη πήρε φουκαράκι. Δηλαδή εδώ μένουμε. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Τα υπόλοιπα είναι αυτό που λέμε για λαϊκή κατανάλωση. Το οποίο καλό είναι. Ωραία είναι. Το οποίο καλό είναι, αλλά έτσι είναι. Αλλά εφόσον ο κόσμος, ο υπόλοιπος μας προσφέρει τόσο σπουδαία πράγματα, δεν οφείλουμε προς να ανατολιστούμε εκεί? Ναι, βέβαια. Οφείλουμε. Δεν οφείλουμε να ξεκινήσουμε, και αυτό θα κάνουμε κυρίες και κύριοι, με μία από τις πολλές υπέροχες παροιμίες που έχει εφεύρει ο θυμόσοφος λαός μας, και οι οποίες ταιριάζουν γάντι σε ορισμένες περιστάσεις. Γι' αυτό που θα συζητήσουμε αμέσως μετά, λοιπόν, πρέπει να ξεκινήσουμε με την παροιμία «Στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάνε για σκηνή». Γιατί τι άλλο ταιριάζει καλύτερα όταν βγαίνει ο Τζίτζιο Ζαμπρότα, θα μου επιστρέψεις, θα μου επιτρέψεις. Θα σου επιστρέψω, ναι. Θα μου επιστρέψεις το χαρακτηρισμό. Ναι. Αμέσως μετά. Επίστρεψέ μου, ναι. Λοιπόν, ο οποίος βγήκε και είπε ναι τα σκέτα και ξεκάθαρα
έτσι με την Ανδρέα που το διακρίνει, ότι θα ήταν άδικο να μας πάρουν τα πρωταθλήματα. Είπε ο Τζίτσος Ζαμπρότα. Αντίθετο δίκαιο θα να του δώσει τα επόμενα 3 χωρίς να κατέβει η Juventus να παίξει. Θα μπορεί η Juventus να επιβεβαστεί στη δεύτερη κατηγορία και όταν τελειώνει η χρονιά τη δίνει το πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας. Έτσι. Συμπλήρωσε ο Τζίτσος Ζαμπρότα. Ό,τι κατακτήσαμε το πήραμε τίμια. Εντάξει, δεν είναι Τζίτζι. Ναι, δεν είναι. Είναι ένα άλλο που είναι, παιδί μου. Κάτι άλλο. Ο Γιανλούκα λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, ό,τι κατακτήσαμε το πήραμε τίμια. Γι' αυτό άλλωστε με ενοχλεί όταν κάποιοι φιλέθλοι με αποκαλούν κλέφτη. Ποτέ δεν έκλεψα τίποτα από κανένα. Μπορώ να το λέμε Ζάμπρ. Δηλαδή, συγγνώμη, Ζάμπρ, ούτε την μπάλα δηλαδή. Δηλαδή, ούτε την μπάλα. Συγγνώμη τώρα. Εν τω μεταξύ, είναι τόσο έκδηλη η ανάγκη όλων αυτών των τύπων να βγουν να μιλήσουν χωρίς να τους ρωτήσει κανείς. Δηλαδή, η ενοχή τους είναι τόσο πασιφανής. Διότι, ρε παιδί μου, όταν εμείς βλέπουμε στιγμιότυπα έτσι, από το καμπιονάτο και βλέπεις ότι γίνονται διάφορα τέρατα, ξαφνικά να πέφτει ένας, ας πούμε, μέσα στην περιοχή μιας αντίπαλης ομάδας, πέναλτι νίκη για τη Juve. Να ξαναπέφτει κάποιος, ξανά πέναλτι. Να ακυρώνεται γκολ αντιπάλων, ξανά μανά κτλ. Όπως το λέμε και λέμε, ρε παιδί μου, τι γίνεται εδώ πέρα, ας πούμε. Στην Ιταλία, φαντάζομαι, οι αντίπαλοι γκρινιάζουν πολύ περισσότερο. Και οι ίδιοι πρέπει να αισθάνονται άσχημα. Δηλαδή, όταν παίζει στη Juventus, που είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα κτλ., ενδεχομένως, αν δεν είσαι μες στο κόλπο του να το έχεις κανονίσει εσύ, να τα έχεις μιλήσει κτλ., αισθάνεσαι και λίγο άβολα γιατί λες αυτούς μπορώ να τους κερδίσω και χωρίς το πέναλτι. Δηλαδή, παράδειγμα, ας πούμε, δεν χρειάζομαι να μου ακυρώσει γκολ της Παλέρμο για να την κερδίσω ή της κάθε Παλέρμο. Γιατί είμαι Juventus. Γι' αυτό και αυτοί οι άνθρωποι νιώθουν τόσο ένοχοι μέσα τους με όλα αυτά που έχουν γίνει, που βγαίνουν και μιλάνε. Απ' τη μια. Απ' την άλλη, είναι και το αύριο το οποίο τους απασχολεί. Γιατί σου λέει: αν πέσει η ομάδα κατηγορία, εμείς όλοι, αναγκαστικά, εμείς τουλάχιστον και βάλαμε, να φύγουμε. Εκτός από το Πιντουρίκιο. Εντάξει το Πιντουρίκιο. Αλλά οι υπόλοιποι και για λόγους οικονομικής επιβίωσης της ομάδας και για λόγους, εν πάση περιπτώσει, δεν γουστάρουν να παίζουν στη Β' Εθνική, ότι θα θέλουν να παίξουν Ευρώπη κτλ., θα φύγουν. Ναι. Με πρώτο και καλύτερο αυτό το λαμό και το Ζεμπινά, ο οποίος πριν ακόμα ξεκαθαρίσει την κατάσταση, ας πούμε, θέλει να φύγει. Δηλαδή σου λέει: εγώ δεν παίζω στη Εθνική και θα φύγω και όλα αυτά τα πράγματα κτλ. Ο οποίος Ζεμπινά, έχω να σε πληροφορήσω και εσένα και τους φίλους που ενδεχομένως το ξέρουν, ότι αυτό το άκαμπτο λαμόγιο, το κούτσουρο, παίρνει 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Πόσα? Παίρνει 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Ο Ζεμπινά, κυρίες και κύριοι, παίρνει 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Το διανοείσαι ότι αυτός ο τύπος, με αυτή την μπάλα που δεν ξέρει, με αυτή τη φάτσα, με αυτή την κορμοστασία και αυτά τα μούτρα, παίρνει 2,5 μοίρια το χρόνο και έχει συμβόλαιο για έναν ακόμα χρόνο στη Juventus. Είναι εξοργιστικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν ο Ζεμπινά παίρνει 2,5 εκατομμύρια το χρόνο, ο Νέστα πρέπει να παίρνει 15 εκατομμύρια το χρόνο και να παίρνει, ας πούμε, και τις αδερφές των συμπαιχτών του κάθε βράδυ στο σπίτι του. Δεν γίνεται αλλιώς. 2,5 εκατομμύρια. Πόσο δίκιο έχεις. Δηλαδή και λίγα δώσαν στον Μπάλακ. Αν παίρνει 2,5 ο Ζεμπινά, λίγα δώσαν στον Μπάλακ. Διπλασιάζονται τις αποδοχές τώρα. Τώρα που μιλάμε, τώρα. Τρέξτε για να προσαρμογή συμβολέου. Τι να πω, έμεινα άφωνος γιατί διάβαζα τις λίστες με τους παίκτες της Juventus, ποιοι ενδέχεται να φύγουν, ποιοι θα σταματήσουν, ποιοι θα μείνουν ακόμα και αν η ομάδα πέσει κατηγορία κτλ. Διάβαζα διάφορες έτσι λίστες έχουν κυκλοφορήσει. Και είδα στο Ζεμπινά, ας πούμε, ότι ξέρεις, πρόθεση είναι να τον διώχνουν σιγά σιγά με αυτά και με αυτά, είτε μείνει η ομάδα είτε πέσει κατηγορία, γιατί παίρνει και 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Και λέω πόσα. Συγκλονιστικό. Μπράβο, καλό, μια χαρά τους έχει πιάσει κότσα, δεν μπορώ να πω. Μια χαρά. Μπράβο το παλικάρι. Μπράβο. Έβγε Ζεμπινέ. Άρα Ζεμπινά. Λοιπόν, δει τώρα μας το θύμισε ένας φίλος με ένα μήνυμα. Θα πω εν συντομία την ιστορία με τον Ήμερε Μπόντα. Την οποία δεν είπα χθες. Δεν είναι καμία σπουδαία ιστορία, απλώς μου θύμισε το όνομα. Λοιπόν, υπήρξε λοιπόν μία και μοναδική φορά. Πρέπει να ήταν το 87, ήταν 88. Δεν ξεκινάς κανένα πει ιστορία που δεν θυμάσαι πότε ήταν. Τη χρονιά δεν τη θυμάμαι. Ήταν μεταξύ 87-89 εκεί. 87-88 ή 89. Το άπλωσες τώρα κι άλλο. 88-89 ήταν. Κατά πάσα πιθανότητα. 88-89. Εντάξει. Και δεν έχει σημασία αυτό. Ήταν ανάμεσα στη δεκαετία του 80 και του 90, εν περιπτώσει. Κάπου. Για σιγουριά το λέω τώρα και τα λοιπά. Ναι, πάμε. Λοιπόν, ήμουν με ένα σέχη στην Αίγυπτο λοιπόν. Και μια καμίλα στη Σαουδική Αραβία. Ναι, πάμε παρακάτω. Πήγα λοιπόν για πρώτη και τελευταία φορά. Αν μάθω ότι έχει Αίγυπτο στην Αίγυπτο, εντάξει, άντε μονό σου, έτσι. Μην τυχόν και μάθω ότι υπάρχει έστω και ένας παλιοσεήχης στην Αίγυπτο. Δηλαδή δεν σε ξεπλένει μετά ούτε τι να σου πω. Ο Ναϊάγκαρας. Ο Ναϊάγκαρας θα είναι ένα απλό ντους για σένα.
Στο λέω να το ξέρεις, έτσι. Και παρακαλώ πολύ, αν ξέρει κανείς αν υπάρχουν σε οίκηδες στην Αίγυπτο για να το ρουμπώσω, ας στείλει ένα με οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Όπως και αν δεν υπάρχουν, έτσι. Που είναι το πλέον πιθανό. Όπως και αν δεν υπάρχουν επίσης και το γνωρίζετε με βεβαιότητα. Που είναι και το σίγουρο. Έτσι, λοιπόν, το σίγουρο, ναι, έτσι. Λοιπόν, μπορώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, πήγα λοιπόν για πρώτη και τελευταία φορά με ένα φίλο μου στη Λεωφόρο. Ναι. Να δω μάτς του Παναθηναϊκού. Πήγα για παρέα του. Οπότε δεν πήγα απλώς στη Λεωφόρο, πήγα στη 13. Λοιπόν, το παιχνίδι ήταν Παναθηναϊκός Ολυμπιακός Βόλου. Το παιχνίδι αυτό τελείωσε 2-0. Όσο όμως ήταν ακόμα στο 0-0, γίνεται το εξής. Γίνεται μια μπαλιά ενός παίκτη του Ολυμπιακού Βόλου, που δεν θυμάμαι ποιος ήταν, στον Ήμρε Μπόντα, ο οποίος φεύγει πασιφανώς από κανονική θέση. Και σημειώνει γκολ. Λοιπόν, ο υπόπτης λοιπόν, ενώ ο Μπόντα έχει πανηγυρίζει και πάνε άλλα μαζί από την παλαβότα. Το σκορ είναι στο πόσο? 0-0. Λοιπόν, και ο υπόπτης το ακυρώνει. Το γνωστό κουλό, το ακύρωσε. Έτσι απλά offside. Λοιπόν, και εκείνη την ώρα εγώ αφελώς έκανα αυτό που φτιάχνει μια ωραία ποδοσφαιρική ιστορία. Περίπου. Δηλαδή αφελώς και αυθορμήτως γύρισα στο φίλο μου, στεκόμουν από κάτω του και του λέω πω μα τυχεροί ήσασταν. Ευτυχώς δεν το είπα τόσο δυνατά, γιατί σήμερα δεν θα ήμουν εδώ, θα είχα πέσει υπερπίστεως πατρίδας και Ήμρε Μπόντα. Αυτή ήταν η μικρή ιστορία την οποία ήθελα να μοιραστώ. Και μετά, κυρίες και κύριοι, από την L The Body McPherson, αυτή δεν είναι η κορμή. Έχουμε το Γιάννη The Bonda Τσαούσι κοντά μας. Και είμαστε πραγματικά τυχεροί που τον έχουμε. Έτσι. Λοιπόν, επειδή όμως τα θέματα μας σήμερα είναι αρκετά, να ξεκινήσουμε καταρχάς να κλείσουμε τη θεσίνη τελευταία εκκρεμότητα. Αυτή ήταν με τον Ήμρε Μπόντα. Όχι, έχουμε πολλά ωραία πράγματα τα οποία βγαίνουν πλέον κάθε μέρα. Ναι. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν. Βεβαίως και υπάρχουν σε αίγηδες στην Αίγυπτο, λέει ο Νίκ. Άλλος φίλος λέει: υπάρχουν σε αίγηδες, απλά έχουν χάσει τα δικαιώματα που έχουν στα κράτη όπως Μπαχρέιν κλπ. Τι ναι, το ξέρεις και εσύ. Τι λες εσύ. Γιατί δεν μιλάς σε όλα. Τι λες εσύ, ναι. Στο ιστορικό σπούδασες. Ναι. Δεν ακούτε τώρα εσείς, αλλά εμείς λέμε ναι. Θέλουμε αποδείξεις, θα το βρούμε. Θα το βρούμε, μην ανησυχείς. Άρε μαύρο φίδι που σε έφαγε με τα μηνύματα που ήρθαν. Αχ, μαύρο φίδι που σε έφαγε. Θα το βρούμε. Λοιπόν. Και εγώ δεν ξέρω, είμαι Καμίλα αν το πιάνεις υπονοούμενο, έτσι. Λοιπόν, πάμε σε νέα μουντιάλ, γιατί έχουμε πολλά και θέλω να τα πούμε, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο Γιούργεν Κλίσμαν λοιπόν, ναι, δεν την παλεύει. Αυτός είναι ο τίτλος. Τι έκανε λοιπόν. Ο Κλίσμαν είναι με ομάδα στην Ελβετία. Θυμάστε να παίξει με τη Σερβέτ που λέγαμε το θεϊκό φιλικό κτλ. Λοιπόν, σκέφτεται λοιπόν ο Γιούργεν Κλίσμαν, τι να κάνω για τα παλικάρια μου να περάσουν την ώρα τους. Εντάξει, κάνουμε προπόνηση, αλλά μετά όλη την ώρα, ας πούμε. Άντε μην μου βάλω και τίποτα παράμα τη βιντεο μέσα και κουβάλα. Πρέπει να τους βρω ένα ωραίο χόμπι. Γιατί τάβλη εμείς δεν έχουμε. Άσε και το άλλο, ότι εν πάση περιπτώσει θα ήταν χόμπι το ποδόσφαιρο, αλλά έτσι όπως παίζουν και στις προπονήσεις και στα διπλά τα οικογενειακά, δεν είναι να τους βλέπεις ούτε που ξέρεις. Δηλαδή, πρέπει να είσαι πολύ απελπισμένος. Έτσι. Και έτσι λοιπόν, κυρίες και κύριοι, του ήρθε η φαϊνή ιδέα. Δηλαδή θα τους βάλω λοιπόν να εξασκήσουν ένα χόμπι, το οποίο ουσιαστικά είναι το αντίθετο από αυτό που θα κάνουμε στο Μουντιάλ. Δηλαδή να συναρμολογήσουν ένα ρολόι και να το κάνουν να λειτουργήσει. Λοιπόν, αυτό ξέβαλε να κάνουν. Η πρώτη σκέψη ήταν να μπορούν να αποσυναρμολογούν και να συναρμολογούν όπλα με κλειστά μάτια, όπως κάνουν οι ειδικές δυνάμεις, έτσι, όπως το έχουμε δει, ας πούμε, σε πάρα πολλές ταινίες. Αλλά εγκαταλείφθηκε για προφανείς λόγους. Δηλαδή, ας πούμε, σκέψου ένα πιστόλι στα χέρια, ας πούμε, του Καν με το Λέμαν απέναντί του. Είναι ένα πρόβλημα αυτό. Και μάλιστα το Τζιμάνι, θα έλεγα, της αποστολής, ο Όλιβερ Μπίρχοφ, ο μάνατζερ, δήλωσε το εξής, διότι ζήτησαν και δηλώσει αυτό το θέμα. Λέει, είναι κάτι το διαφορετικό. Θα μάθουν πώς μπορούν να πάρουν ένα ρολόι σε κομμάτια, να το συναρμολογήσουν και να το κάνουν να δουλεύει. Πρέπει να είναι ξεχωριστό το συναίσθημα όταν συναρμολογήσει το ρολόι και θα το ακούσει να χτυπάει. Ναι, Όλιβερ, πραγματικά. Είναι συγκλονιστικό. Είναι δηλαδή. Νομίζω ότι πλέον το κύπελλο φέτος πρέπει να δοθεί ένα τεράστιο ρολόι.
Νομίζω ότι είναι περίπου το ίδιο σαν να έχει παραστεί, ας πούμε, στη ρήψη τη ατομική βόμβα στο Ναγκασάκι. Δηλαδή πρέπει να είναι τόσο ξεχωριστό το συνέστημα. Δηλαδή σκέψου, ξαναμολογείς ένα ρολόι. Από το να παίρνει τον Νόμπελ, ας πούμε, το ρολόι. Ξαναμολογείς και το ακούς να χτυπάει, έτσι. Ναι, δηλαδή ναι. για σκέψου το λίγο, για σκεφτείτε. Και βγαίνει και ο Κούκος από μέσα και ζήσει πολύ μόνο. Και μετά επειδή κάνει 5.000 ευρώ, αυτός ο Κούκος στοιχίζει αηδόνι. Ο Όλιβερ Μπίχοφ γιατί το αγοράζει το χορόιτο. Αχ, θα αγοράσει το ρολόι που έχει φτιάξει ο Καν. Ούτε καν δηλαδή. Δηλαδή με άλλα λόγια δεν ξέρετε πώς να σκοτώσετε την ώρα σας, κυριολεκτικά αυτή τη στιγμή, και φτιάχνετε ρολόγια. Δεν πάτε να φτιάξετε κάνα κλειστό με τα τούβλα που βαράτε εκεί πέρα μέσα στο γήπεδο, ας πούμε, να μας αφήσετε ησυχούς. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τίποτα άλλο. Εκτός αν δεν βλέπουν την ώρα να αρχίσει το Μουντιάλ. Έτσι. Μ' αρέσει όπως σκέφτεσαι. Έχουμε και ένα τελικό πριν πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Στο μπάσκετ στο 11, Μπαρτσελόνα Ρεάλ Μαδρίτης 76-84, διπλό. Έχουμε τη μεγαλύτερη απόδειξη ότι υπάρχουν σεΐγηδες στην Αίγυπτο. Λέει ένας φίλος, υπάρχουν σεΐγηδες στην Αίγυπτο. Σε μια περιπέτεια του λοχαγού Μάρκ με τίτλο «Ο Σεΐχης της Αιγύπτου» το αποδεικνύει ξεκάθαρα. Και ποιοι είμαστε εμείς να αμφισβητήσουμε την ιστορία? Εντάξει, λοχαγός Μάρκ. Είναι λοχαγός Μάρκ we trust. Το άλλο που πάνω βεβαίως μπορεί να με βεβαιώνει, αλλά με ανησυχεί κιόλας ταυτόχρονα. Για πες. Φυσικά και υπάρχουν σεΐγηδες στην Αίγυπτο. Βαϊμάκης σε Κούκλος, μέχρι τώρα καλά. Υπογραφή Μπάμπης Νταλικέρης. Να σου πω. Και υπ' αυτήν θα προτιμούσα να μην υπάρχουν σεΐγηδες στην Αίγυπτο. Βεβαίως, αλλά από την άλλη είναι μια χρυσή ευκαιρία να κάνεις το κονέ σου με τον Γιώργη τον Καρατζαφέρη και μαζί να κάνετε μήνυση. Γιατί? Τώρα γιατί δεν είχε κάνει ο Καρατζαφέρη στην ιστορία με το βίντεο κλιπ της Ανούλας και μετά ακολουθήσανε και οι διαλύγοι. Ναι, με συγχωρείς, δεν το παρακολούθησα. Λοιπόν. Super Sport FM 94,6. Ραδιόφωνο με στυλ αθλητικό. Λοιπόν, δεύτερο ημιχρόνιο Fight Club. Για το φίλο που ρωτάει το Βασίλη, ο τελικός του Μουντιάλ είναι 9 Ιουλίου. 9 το βράδυ. Εντάξει, για να κανονίσεις τα προγράμματά σου και τι έχεις να κάνεις, να πας κανένα γάμο και τα λοιπά, τίποτα βαφτίσια, να ξέρεις να είσαι στο σπίτι 9 το βράδυ. Πάει αυτό. Λοιπόν, έχουμε διάφορα θεματάκια. Ναι. Πριν πούμε για τον Σεφτσένκο, αυτά που θέλουμε να πούμε για τον Σεφτσένκο και όλη αυτή την ιστορία, επειδή σήμερα υπήρξε όλη αυτή η ιστορία με τον Κάρσον που πήγε στην Εθνική Αγγλία στο Μουντιάλ, δεν έχει καμία σημασία ότι πήγε ο Κάρσον για να αντικαταστήσει τον Ρόμπερτ Γκριν. Σε τρίτος τερματοφύλακας είναι, κατά 99,9% δεν θα τον δούμε ποτέ. Έχει όμως σημασία πώς έγινε το σκηνικό και τι έγινε εκεί. Όλη αυτή η ιστορία έγινε στο παιχνίδι τη Λευκορωσία. Ο Γκριν λοιπόν, ο οποίος είχε πάρει στο ημίχρονο τη θέση του James, ξεκίνησε ο James έτσι, με τη Λευκορωσία, πήγε να εκτελέσει ένα ελεύθερο. Λοιπόν, λύγησε το αριστερό πόδι του και ξεράστηκε, έπεσε κάτω. Όπως προσπάθησε να σουτάρει, μπάλα έφτασε στο γνωστό μας από το CM, τον Βιτάλη Κουτούζοφ. Ναι. Ο οποίος με τον Γκριν έχει πέσει κάτω ξερός, έβαλε γκολ. Δηλαδή είναι η αποθέωση της λαμογιάς αυτό το πράγμα. Ναι. Δηλαδή ο άλλος πέφτει κάτω, σφαδάζει, κάνει μια στραβακλωτσιά, λυγίζει το πόδι του, πάση περιπτώσει, πέφτει κάτω, είναι άσχημο, το βλέπεις. Είναι φιλικό το παιχνίδι και εσύ πας και βάζεις γκολ. Είσαι λίγο λαμόγιο, δεν εξηγείται. Είσαι λίγο ξεφτύλας, ναι. Δεν εξηγείται αλλιώς. Γι' αυτό και η τιμωρία του Κουτούζοφ μια ζωή στο CM ήταν εκεί πέρα στη Μίλαν. Έλειωνε, δεν έπαιζε ποτέ. Γκρίνιαζε, έκανε, έρανε κτλ. Δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο. Προφανώς είχε καταλάβει ότι πάλι χαρακτήρα στο CM και τον είχαν εκεί πέρα στη Μίλαν να λιώνει. Είναι απάνθρωπο αυτό το πράγμα. Και είσαι φιλικό. Αυτό είχα να πω για τον Ξεφτύλα. Τίποτα από εκεί πέρα για τον Κάρσον, για τον Γκριν και τα λοιπά. Δεν έχει σημασία. Το βασανάκι των Άγγλων είναι ωραίο. Ο Ρούνι. Μας τέλειωσε. Μας τέλειωσε τώρα, λένε δεν θα παίξει σε κανένα παιχνίδι. Για τρίποντο κανονικά μπορεί να ξαναξεκινήσει προπονήσεις 7 Ιουλίου. 2 μέρες δηλαδή πριν τον προγραμματισμό τελικό του Μουντιάλ. Άρα δεν υπάρχει, θα πάει στη Γερμανία με ένα αποστολή να είναι μαζί εκεί πέρα κτλ. Αλλά θα αντικατασταθεί. Τελεία. Και αυτός ο τύπος ο οποίος έβαλε το Ρούνι στο ποδόσφαιρο, θείος του τι είναι, που έχει ποτέ ένα σκασμό λίρες ότι ο Ρούνι θα παίξει, τα χάσε. Και άμα κάνει κανένα τσιμιτσικότσι εκεί με τον άλλο να τον βάλει έστω 1-2 λεπτά να παίξει. Και κάνει, αφού σήμερα βγήκαν οι γιατροί και το πάνε επισήμως. Τελειώσαν. Κάνανε τομογραφία μαγνητική. Λοιπόν, ας αφήσουμε όμως αυτή και για το Σεφτσένκο. Λέμε, δεν έχουμε να πούμε πολλά μέχρι να ολοκληρωθεί το ανοσιούργημα. Ναι. Γιατί περί ανοσιούργηματος πρόκειται. Και δυστυχώς όπως βγαίνει αυτή τη στιγμή από τα ρεπορτάζ, είναι μάλλον λιγάκι θα έλεγα εις βάρος του Σεφτσένκο. Δηλαδή ένα Σεφτσένκο ο οποίος
ένα ολόκληρο χρόνο διαρριγνεί τα ημάτια του ότι δεν φεύγω από τη Μίλαν. Πέρα το ότι του βάφησε ο Μπερλουσκόνη, το Γιώξο. Καλά, αυτά εντάξει. Είναι γιατί εγώ δεν φεύγω από τη Μίλαν. Δεν φεύγω από τη Μίλαν. Έχω συμβόλαιο μέχρι το 2009 που θα είναι 33 τάκα. Μια χαρά. Κανονικά, ωραία, δεν φεύγω, ωραία. Και ξαφνικά σε 2 μέρες το δεν φεύγω έγινε συγγνώμη, αλλά πρέπει να φύγω για οικογενειακούς λόγους. Εντάξει, οκ, ρε Σαββά, οκ. Εντάξει, είσαι φτωχός. Λέει δεν είναι τα λεφτά, ρε παιδί. Δεν είναι αυτό, τι είναι. Ποιοι είναι οικογενειακοί λόγοι? Δεν ξέρω, δεν είπα. Εντάξει, δεν είναι τα λεφτά. Και τι άλλο είναι. Δεν μου φαίνεται να είναι τα λεφτά. Δεν μου φαίνεται ο τύπος. Αυτό το από 1000 φορές παίζει, ρε παιδί μου, βαρέθηκα. Αν έχεις βαρεθεί. Βαρέθηκα το Μιλάνο, ρε παιδί μου, θα πάω στο Λονδίνο. Και αν το απειλούν την οικογένεια. Δηλαδή είναι ο Σεφτσέγκο, ό,τι και να απειλούν την οικογένεια. Γιατί να το απειλούν την οικογένεια. Πήγε ψηλό, ξέρω εγώ. Αν οτιδήποτε. Αν αυτό. Άσο. Λέμε ό,τι έχουμε στα χέρια μας. Απλώς λέμε ότι επειδή είναι αυτός που είναι, έχει το κύρος για να βγει και να πει οτιδήποτε χωρίς να παρεξηγηθεί. Το πολύ μπορεί να παρεξηγηθούν ήταν οι άνθρωποι της Μίλαν, αλλά εγώ λέω τώρα για τον κόσμο. Γιατί ρε παιδί μου έτσι τώρα. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Λιγάκι ξενερωτικό ήταν αυτό. Ας ολοκληρωθεί όμως. Για να μπορέσουμε να το συζητήσουμε. Πάντως, όπως είπαν και οι άνθρωποι της Μίλαν, δεν θα είναι καθόλου εύκολη η διαπραγμάτευση της Chelsea. Δηλαδή, δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να φύγει για ποσό το οποίο θα είναι καλούτσικο ή αυτό. Πρέπει να φύγει για ένα σούπερ ποσό, το οποίο βεβαίως και να αντικατοπτρίζει την αγωνιστική αξία και το κύρος και το πρεστίζ του Σεφτσέγκο. Και πολύ καλά λένε οι άνθρωποι, γιατί ξέρεις, πάει και σε μια ομάδα που στη τελική ανάλυση δεν το έχεις τίποτα να ξυλωθεί. Σου δεν πάει να ξυλώνεστε για να πάρει τον κάθε Σχέν, ας πούμε, και τον κάθε Σόναϊτ Φίλιπς, τους απιθανόπουλους μπροστά στο Σεφτσέγκο, και να έρθετε εμάς και να μας πείτε καμιά προσφορά του τύπου 10 εκατομμύρια λίρες. Για να πάρουμε κλωτσιές, να τους πάρουμε τις κλωτσιές. Ναι. Και πολύ καλά λένε. Έτσι. Λοιπόν, μπορούμε να πάμε στο ρεπορτάζ. Μπορούμε. Γιατί κυρίες και κύριοι, εμείς εδώ ακολουθούμε το ρεπορτάζ, και επειδή ακολουθούμε το ρεπορτάζ, ψάξαμε πολύ προσεκτικά και βρήκαμε τι θαυμαστά πράγματα έκανε ο αγαπημένος, ο πολύ αγαπημένος Κάρστεν Γιάνκερ στο ντεμπούτο του, κυρίες και κύριοι. Γιατί ο Κάρστεν Γιάνκερ ντεμπούταρε με τη Σανγκάι Σενχουά. Ντεμπούταρε λοιπόν στη νίκη με 3-0 επί της Λιάονινγκ, πρέπει να σου πω. Μπήκε στον αγώνα στο 61ο λεπτό με το σκορ ήδη στο 2-0. Μάγεψε, τίποτα δεν έκανε δηλαδή. Είχε μια κεφαλιά out στο 81ο λεπτό όμως, αν αναρωτιέστε. Ενθουσιάστηκε και ο κόσμος. Ξέρετε, πρέπει να τον είδα, έχει σαν τον Γκιούλιβερ από ότι. Φαντάζει να πάει και πέρα όλη τη μάνα και να τροποντάνει στην εξέδρα Κάστερ για να είναι χομοσεξουέλ και να ξενερώσει τελείως. Και εκεί. Νομίζω ότι πήγε εκεί να το αποφύγει αυτό. Υποτίθεται. Λοιπόν, βγήκε μετά το μάτς, έκανε αγαπημένες δηλώσεις. Θα βρω το ρυθμό μου και όλα θα πάνε καλά και τέτοιο. Ο προπονητής του είναι παικταράς και όλες οι άμυνες θα προσαρμόζονται πάνω του και τέτοια. Θα δούμε θαυμάσια πράγματα κτλ. Γιατί αυτό το παλικάρι δεν την πάλεψε καθόλου? Γιατί από βασικό στην Bayern έφτασε 31 του να πάει εκεί? Γιατί δεν θέλω να πω, δεν ήταν τόσο κακός παίκτης ποτέ. Πολύ χειρότερη από αυτόν έκανα καριέρα σε διάφορες ομάδες. Γιατί δεν την πάλεψε μία? Είναι πολλά τα γεν. Εντάξει, πολλά τα γεν. Δεν την πάλεψε όμως, εξαφανίστηκε, χάθηκε ρε παιδί μου, δηλαδή βάλτωσε. Συνήθως από την Bayern βάλτωσε. Αυτό σου λέω, δηλαδή γιατί δεν ήταν τόσο κακός. Πήγε στην Ουντινέζε. Γιατί δεν πήγε σε μια άλλη γερμανική ομάδα να την παλέψει? Αυτό γιατί πήγε στην Ουντινέζε. Μετά την Ουντινέζε, οκ. Πήγε στην Καζασλάουταν. Τι έκανε? Γιατί δεν την πάλεψε εκεί όμως? Πες μου εσύ. 5 μάτς έπαιξε όλα κιόλα. Ναι. 5 μάτς σε ομάδα η οποία υποβιβάστηκε. Γιατί ήμασταν τόσο τυχεροί και δεν ήρθε στην Ελλάδα? Πλάκα. Πώς τη γλιτώσαμε? Σωθήκαμε, ναι, δεν ξέρω. Δεν βγήκε κανένας αετονίκης μάνατζερ να πει παιδιά σας έχω παιχταρά 31, καλό στο ψηλό παιχνίδι που έχει παίξει στην Bayern. Δεν χρειάζεται πολλά. Σας έχω τον Πίτερ Κράουτ της Γερμανίας. Ναι. Και τελειώνει η ιστορία εκεί. Ναι. Δεν έχει να πεις κάτι άλλο. Σας έχω τον Πίτερ Κράουτ της Γερμανίας, φέρτον. Τώρα κλείνω. Λοιπόν, ρεπορτάζ Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι, θέλουμε. 26 Μαΐου, ρεπορτάζ Ηνωμένων Πολιτειών. Ξέρουμε ότι το περιμένετε και δεν μπορούμε να σας το στερήσουμε και δεν θα το κάνουμε ποτέ αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τα σημερινά νέα, λίγες ώρες πριν από το μεγάλο παιχνίδι με τη Βενεζουέλα, είναι ότι δυστυχώς έχουμε τη δεύτερη αποχώρηση αμυντικού από το ρόστερ, καθώς ο 26χρονος Κόρι Γκίμπς τραυματίστηκε στο παιχνίδι με το Μαρόκο, δυστυχώς, και αποσύρθηκε από το μάτι, τραυματίστηκε στο γόνατο, πρέπει να σας πω.
Και ο προπονητής μας, ο Μπρους Αρένα, πήρε στη θέση του τον χαλκέντερο, τον τίμιο 32χρονο Γκρέγκ Μπεράλτερ. Θέλω να σας τα πούμε αυτά, δεν θέλουμε να ανησυχείτε, όλα θα πάνε καλά, έτσι θα δέσουμε την άμυνα και όλα θα πάνε καλά. Έχουμε μια περηφανή νίκη επί της Βενεζουέλας σήμερα, έτσι για να ξεχαστεί γρήγορα αυτό που έγινε προχθές. Λοιπόν, μετά νίκη πάλι με τη Λετωνία και μετά πάμε για την κούπα. Τέλος. Έτσι. Χρειάζεται να πω τίποτα άλλο? Τίποτα. Λοιπόν, και τώρα θέλω να κάνουμε μια επιλογή και πρέπει να την κάνουμε στον αέρα. Ή θα μιλήσουμε για το καθιερωμένο μας ρόστερ ή θα αναφερθούμε σε κάτι άλλο. Ένα από τα δύο θα γίνει. Δεν πρέπει να μιλήσουμε για το ρόστερ. Ρόστερ. Ό,τι πεις. Κράτα το αυτό που έχεις μπροστά. Είναι all time classic. Είναι συγκινητικό. Ναι, είναι το διάβασα εγώ. Είναι all time classic που να παίξει οποιοδήποτε στιγμή. Είναι πραγματικά. Ωραία. Ρόστερ λοιπόν. Ομάδα. Ισπανία. Ισπανία κυρίες και κύριοι. Εδώ κυρίες και κύριοι, ζωντανά. Ζωντανά. Έλα Ισπανία έχω λέγεται. Έλα πάρε Ισπανία διαγεύτε. Πάρε. Λοιπόν, το έχουμε Ισπανία. Ναι. Κάπου διάβασα τώρα για τον Τελόρνο, ο Σούστερ. Νομίζω ναι, ο Σούστερ. Ο Θεός Μπερτσούς και είπε. Αυτό το διάβασα. Εδώ ήταν μέσα σε αυτά. Ναι. Του λέει, μπράβο, λέει, πήρε τον Τελόρνο. Νομίζω ότι ο Τελόρνο αυτό που έκανε, το μόνο που έκανε όλη τη χρονιά ήταν να ρίξει κάτι κλωτσιές στο Μέση. Ο οποίος Τελόρνο μπορεί να χάσει και το Μουντιάλ για τραυματίστηκε. Ναι. Πάμε όμως να δούμε αυτό που έχει σημασία. Ναι. Αυτό που έχει σημασία. Και σημασία, κυρίες και κύριοι, έχουν τα νούμερα. Για να δούμε λοιπόν πόσο σοφά ή ο λιγότερο σοφά ο Λουίς Αραγωνιές και σημασία έχει επίσης αυτό που λέει ο φίλος που στέλνει το μήνυμα, ότι το γέννη είναι νόμιζο της Ιαπωνίας. Ναι, σωστό, επειδή είσαι κανένας τον έξυπνο και μου λες για σέιχιδες στην Αίγυπτο, που υπάρχουν κιόλας. Που υπάρχουν κιόλας. Sorry, το γέννη της Ιαπωνίας. Ναι, σωστά. Φυσικά γέννη της Ιαπωνίας. Εντάξει, ήταν ένα μικρό λάθος. Όχι, γιατί εμένα πήγες να με φας. Ήταν ένα μικρό lapsus lingo που κάνουμε εμείς οι Αιγύπτιοι σέιχιδες. Εμείς τα κάνουμε αυτά. Εμείς τα κάνουμε αυτά. Εκεί, στο δρόμο. Ναι, αλεπούτσε λένε σε ρήμου. Για προχώρα. Λοιπόν, πάμε με τα νουμεράκια. Ναι, θέλω να βάλουμε τη φιλοδοξία. Θέλω να βάζουμε βαθμό φιλοδοξία στα νούμερα. Ναι. Λοιπόν, το ένα το πήρε ο Κασίγιας. Τελεία. Το 2 το πήρε ο Μίτσελος Σαλγκάδο. Μπορεί να χάσει το Μουντιάλ. Αλλά θα έχει το 2 στην πλάτη. Θα έχει το 2. Ναι. Γιατί για πάντα έχει το 2. Δηλαδή από τότε που πήγε στη Θέλτα και τον ξέχασε ο Θεός, έχει το 2. Γιατί κανένας απλώς ποτέ δεν μπήκε στον κόπο να το πάρει. Εντάξει, αν δεν τα καταφέρει, θα πάει ο Σέρχιο Ράμος στη θέση του. Στο λέω να το ξέρεις. Δεν ξέρω θα πάρει το 2, ναι, αλλά θα πάει ο Σέρχιο Ράμος. Και λογικά θα πάρει το 2, αυτό θα μου κλείσει ο Λέντμπολ. Θα πάει ο Σέρχιο Ράμος. Ο οποίος τον ακαταγγείλω ότι κακός δεν πήγε. Δηλαδή δεν έκανε τόσο κακή χρονιά. Πήγε. Θα παίξει δεξί μπακ. Pardon. Γιατί διάβαζα κάπου και λέμε, αυτό δεν πήραν το Σέρχιο Ράμος. Λοιπόν, το 3 ο Ντελόρνο. Αν και αυτός. Λοιπόν, το 4 ο Μαρκένα. Πολύ τίμια πήγαν τα νούμερα της Ισπανίας. Ναι. Το 5 ο Πουγιόλ. Κομπλέ. Το 6 ο Αλμπέλδα. Σου πάνε δηλαδή με το πρίμα. Το 7. Ο Ραούλ, εντάξει, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, το 8 ο Τσάβη. Εντάξει, το μόνο που μπορούσε να πάρει ο Αλμπέλδα το 8 και ο Τσάβη το 6. Εντάξει, οκ, δηλαδή δεν τρέχει και τίποτα. Εντάξει, έλειπε και όλη τη χρονιά ο Τσάβη, εν πάση περιπτώσει. Ας συμβαστεί με το 8. Αν έπαιζε όλη τη χρονιά, ας έπαιρνε το 6. Εντάξει, όχι, είναι δίκαιο, όχι. Μιλάς για τον άνθρωπο που έχει μεγαλύτερη δίτα από τον Ροναλντίνιο. Πήρε ενδεκαδά το νούμερο παρόλο που είναι έξω 6 μήνες. Πώς όχι. Δεν μπορείς τώρα έτσι. Πώς όχι ο Σάπακας αυτά τα πράγματα. Σε παρακαλώ πολύ τώρα. Λοιπόν, το 9 το πήρε ο Τόρες. Δίκαιο. Μια χαρά. Λοιπόν, και εδώ έχω ένα προβληματάκι. Με τα δύο επόμενα νούμερα έχω ένα προβληματάκι. Είναι τα νούμερα που πήγανε ανάποδα στους κατόχους τους. Δηλαδή, το 10 πήρε ο Ρέγες και το 11 ο Λουίς Γκαρσία. Αυτά τα δύο πρέπει να έχουν γίνει ανάποδα. Το 10 το παίρνει ο Λουίς Γκαρσία και το 11 το παίρνει και τυχερός είναι ο Ρέγες που το παίρνει το 11. Εντάξει, οκ. Ναι, ρε παιδί μου τώρα, αυτό πώς ρε παιδιά τώρα, από πού και σπού το 10 ο Ρέγες και από πού και σπού το 11 ο Λουίς Γκαρσία. Ο Λουίς Γκαρσία τι νούμερο φοράει στη Λίβερπουλ, το 10 δεν φοράει ή κάνω λάθος? Νομίζω ναι. Μήπως γι' αυτό του λες το φοράς μωρέ όλη την χρονιά. Μα ο Ρέγες το 10 τώρα, ποιος είσαι ρε Ρέγες και θα πάρεις το 10? Μάλλον όχι ποιος είσαι, γιατί θα πάρεις το 10? Ποιος είναι που έχει το 9 στην Arsenal? Ο Ρέγες, με την διαλογική. Σωστό και αυτό. Μήπως επειδή βλέπει κακούς ανθρώπους και είναι γενικά ένα παιδάκι λίγο, εν πάση περιπτώσει,
ταλαιπωρημένο. Δηλαδή, άμα βλέπεις παντού κακούς ανθρώπους, ας πούμε, δεν είσαι λίγο ταλαιπωρημένος? Ναι, σωστό γι' αυτό. Εντάξει, τέλος πάντων. Λοιπόν, το 12 το πήρε ο Αντώνιο Λόπες, θα είναι το αναπληρωματικό αριστερό μπακ, οπότε. 2 και 1-3. Ναι. Okay. Εδώ τώρα έχουμε κάτι περίπου περίεργο. Ο Ινιέστα πήρε το 13. Θα πεις το 13 γιατί δεν υπάρχει 24 για να πάρει. Ναι. Η ερώτηση πραγματικότητα είναι ποιος Ινιέστα. Στην πραγματικότητα είναι ποιος Ινιέστα. Εντάξει, okay. Έλα τώρα, μωρέ τώρα. Η αλλαγή της αλλαγής, αλλαγή τώρα πρέπει να είναι και στην εθνική. Σιγά τη χρονιά που έκανε ο Ινιέστα. Μην τρελαθούμε τώρα. Για πες παρακάτω. Λοιπόν, το 14 τίμια ο Τσάβι Αλόνσο, είναι το αγαπημένο, το έχει και στη Λίβερπουλ. Εντάξει. Μια χαρά. Λοιπόν, φτάνουμε τώρα στο θέμα μας. Ο Σέρχιο Ράμος πήρε το 15. Εντάξει. Ναι, δεν είναι νέος. Είναι νέος, αλλά απλώς ελπίζει τώρα μήπως γίνει τράμπα. Μήπως γίνει τράμπα. Αλλιώς σου λέει έχω και το 5 και 5-1 ίσον 4 και καλά και προαλήφομαι για το 2010. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, το 16 πήρε ο Μάρκος Σένα. Το οποίο είναι, είπαμε, το έχουμε πει πολλές φορές, το ξαναλέμε. Η γνωστή τιμιότητα. Είναι ο 30χρονος αμυντικός μέσος Villarreal. Δηλαδή, αναπληρωματικός, τι θα πάρει? Το 16 θα πάρει. Πολύ ωραία. Αυτό πήρε. Πολύ ωραία. Το 17 το πήρε ο Χακίν, προφανέστατα. Ναι. Σωστά. Μια χαρά. Το 18 Φαμπρέγας. Εντάξει. Κομπλέ. Το 19 ο Γανιαθάρες. Κουλό λίγο αυτό το. Είναι λίγο κουλό. Έκανε την τράμπα με τον Αντώνιο Λόπες προφανώς. Ναι. Ίσως τον έχω το 19 να γίνω και λίγο ξεφτύλα, ας πούμε. Λίγο κουλό. Γιατί δεν είναι κουλό ότι ο άλλος αμυντικός της Μπέτης, ο μικρός 30χρονος Θεούλης Χουανίτο, πήρε το 20. Ναι. Πού πας δε Χουανίτο και παίρνεις το 20? Επειδή το όνομά σου παραπέμπει σε μεσοεπιθετικό, ας πούμε, Δαντελέ, ξέρω εγώ, Καμινέρο, ξέρω εγώ, νομίζω στο Καμινέρο και πας και παίρνεις το 20, πώς παίρνεις το 20 ρε? Ναι, Χουανίτο. Ρε, ξεφτύλα. Για πες. Και ο Βίγια πήρε το 21 με αυτά και με αυτά. Αυτός είναι ο ρηγμένος. Ναι, αυτός είναι ο ρηγμένος τελικά. Γιατί δεν είναι στο Βίγια το 21 ρε παιδιά? Γιατί δεν πήρε το 19 ας πούμε? Ναι, το Κανιαθάρες. Δεν πάρω Κανιαθάρες το 21. Ναι. Ή το 22 εν πάση περιπτώσει. Ή το 23, ή να μην πάρει τίποτα, ας πούμε. Το 23 το έχει ο Ρέινα. Ναι. Θέλω να σου πω, είναι λίγο χαζό. Ο Ρέινα είναι ρηγμένος. Εντάξει, και ο Ρέινα είναι ρηγμένος. Λοιπόν, δηλαδή ο Ρέινα, ας πούμε, λογίζεται ως τρίτος τερματοφύλακας. Να. Δεν είναι αστείο με τη χρονιά που έκανε. Ναι. Δηλαδή, μην τρελαθούμε τώρα ότι έκανε καλύτερη σεζόν ο Κανιαθάρες, απλά για λόγους τιμητικούς. Όχι, απλώς με δεύτερο τερματοφύλακα γιατί τελευταίο μουντιάλ της καριέρας του. Ναι, και γιατί έπιασε αρκετά πέναλτι φέτος, αυτό έκανε ο Κανιαθάρες. Έκανε εντάξει, σχετικά καλή χρονιά, γιατί έκανε καλή χρονιά και η Βαλένθια. Τι να κάνουμε τώρα. Και ο Ρέινα έπιασε 3 πέναλτι στο τελικό του κυπέλου. Ναι, ο Κανιαθάρες είναι 37 και είναι το τελευταίο του μουντιάλ. Οκ. Λοιπόν, 21 λοιπόν ο Βίγια, 22 ο Πάμπλο. Το γνωστό είμαι εγώ, ναι, το δεξί μπακ που έχετε ξεχάσει. Και επειδή δεν μπορώ να πάρω το 2, παίρνω το 22. Και δεν θα σε μάθουμε και ποτέ, εν πάση περιπτώσει, δεν θα σε θυμηθούμε ποτέ. Πάνε στην ευχή του Θεού. Ναι, λοιπόν. Και ο Ρέινα πήρε το 23. Δηλαδή. Ψηλό εντάξει, απλώς κανένα ρόστερ δεν έχει κάτσει ρε παιδί μου. Ναι, ρε παιδί μου. Κουστού μοιραμένο. Ενώ πάνε καλά, ξεκινάνε καλά, κάπου τα χαλάνε. Γιατί μας μουντζώνεις τώρα? Έκανες κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, στο ρόστερ της Ισπανίας το πρόβλημα είναι, είπαμε, για μένα ο Ρέγες με τον Γκαρσία. Ναι. Δηλαδή δεν θα κολλήσουμε. Ποιοι μας λείπουν από εδώ πέρα? Από την Ισπανία. Ναι. Δεν σου λείπει ο Ραούλ Μπράβο? Καλά, εννοείται. Συζητάς? Δεν σου λείπει? Δεν σου λείπει ο Βανελγκέρα? Καλά, ο Βανελγκέρα εδώ καημένος δεν έπαιζε ούτε στη Ρεάλ. Ο Ρούμπεν Μπαράχα. Μπαράχα. Οι υπόλοιποι όλοι εκείνοι κάποτε θα γίνουμε ταλέντα παιχταράδες, Βαλερών και Σία, ας πούμε. Εντάξει, ο Βαλερών είναι μεγάλο. Ο Βαλερών με Γκέτα τώρα είναι. Βαλερών δεν είναι τόσο μεγάλος. Ο Βαλερών είναι 30-31. Αυτό σου λέω, δεν είναι και νιάτα φορτωμένοι όλοι αυτοί εκεί πέρα που είναι κάτι 30χρονο, τι και ως 30χρονος είναι. Η αλήθεια είναι τώρα που το λες, πως κοιτώντας, οι άνθρωποι που κάνουν παιχνίδι στο ρόστερ της Ισπανίας, οι δημιουργικοί άνθρωποι δηλαδή, ουσιαστικά ο Γκαρσία είναι ο Γκαρσία. Άντε και ο Τσάβι Αλόνσο να πεις που έχει τη δυνατότητα να το κάνει αυτό. Συν το Τζάβι, συν το Φαμπρέγας, αλλά. Ο Φαμπρέγας είναι πολύ και ο Τσάβι λόγω απουσίας είναι χωρίς δεκάρους. Δηλαδή, εντάξει, ο Λουίς Γκαρσία είναι και το κλασικότερο δεκάρι που έχουμε δει. Ναι, όντως λείπει. Έχουμε ένα κενό εδώ πέρα. Ένα κενό που δεν είχε εθνική Ισπανία. Καλά τώρα, πρέπει να πάρει το Πούτι. Για παιδί μου, λόγω φάτσας θα το πάρει, όχι λόγω φάτσας. Εντάξει, Μοριέντες δικαιολογημένα τα είχαμε ξαναπεί. Πού είναι ο Χωσέμι? Για να ευθυμίσουμε λίγο. Όχι, δεν σταματάμε, όχι. Γιατί? Δεν σταματάμε, δεν θέλω. Super Sport FM 94,6.
Ραδιόφωνο με στυλ αθλητικό. Λοιπόν, φύγαμε. Τιμά τον 6χρονο αδερφό μου που όταν του είπα άντε ρε Ντάνι, αυτός άρχισε να κλαίει και να σπάει ότι πούνε στο διάβα του. Ναι. Ναι, τον τιμά. Συνεχίζει όμως, ξέρω όμως ότι κατά βάθος και εκεί κόβεται. Κάτι θέλει να πει, κάπως θέλει να το σώσει. Ναι, όμως αυτό που οφείλουμε να πούμε εμείς είναι ότι δεν μπορείς σε ένα 6χρονο παιδί να βάλεις τόσο ψηλά τον πύχη. Ναι. Δεν μπορείς να δημιουργείς εικόνες ή εν πάση περιπτώσει δεδομένα τα οποία ποτέ του δεν μπορέσει να αγγίξει. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό στην ψυχούλα ενός 6χρονου παιδιού. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε new end τον Αλέκο. Για ρίξε. Ματζούρ, Παβιό και Βόουτερ στο τρίλημα Κομπάρση. Στα τεστ Λέμενς για Μπλοντζόν μένει στην ίδια τάξη. Ή Κον και Κλάου στα τριλήματα έχουν μεγάλη κλάση. Καλό. Φιλότιμο. Συνεχίζει ο φίλος. Ξέρω όμως ότι κάποια μέρα μπορεί να μην ζω, αλλά θα με ευγνωμονεί που τον είπα Ντάνι. Μάλιστα. Θρασίβουρα Χανιά, Λευτεριά στη Μύκονο. Έτσι. Τιμά το μουντιαλικό σερβο Ντούσαν Μπάστα που έχει αυτό το επώνυμο. Και όχι μόνο αυτό πρέπει να σας πούμε, έχει και site. Δεν έχει Σάσα Μπάστα ακόμα site, έχει όμως το Ντούσαν Μπάστα. Ντούσανμπάστα.com. Μέχρι να βγει το sasabasta.gr που κάποιος από εσάς θα το φτιάξει, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, έχουμε το ντούσανμπάστα.com. Ρε παιδιά, έφαγα τον κόσμο να σας βρω. Πού χαθήκατε? Ο αγαπημένος σας Κεφτές Νορντίν. Ο Μαυροδήμος έπεσε ξερός από τον Φαμπιάτο. Ο Ματζουράκης έτρωγε και έσπασε το πιάτο. Ή έλα από Ξυλόκαστρο πριν πας από το Κιάτο. Ορίστε. Μια χαρά. Λοιπόν, τι λέει εδώ πέρα? Να τρώει ο Βόουτερ συνεχώς και στο παιδί του να μη δίνει. Η Μίλαν για αντικαφού χτυπάει τον πιπινί. Ή όποιος δεν βλέπει το Λάρα σαν Θεό, ας μας πει τι πίνει. Έτσι. Το παρακάτω SMS είναι σε 3 μέρη. Σε ευχαριστούμε μάγια μας για τόσες αναμνήσεις. Τα κόλπα σου σαν όνειρο δεν θέλεις να ξυπνήσεις. Μάλιστα. Λόμπες, γκολάκια, κεφαλιές. Αν δεν βρεις τα υπόλοιπα. Και άλλες αλφωνίες απέναντι σε αντίπαλους ηλάτινα λιτίες. Γι' αυτό τα δάκρυα στέρεψαν από την πολύ την πίκρα και μόνο αυτό θέλω να πω. Γιατί και καληνύχτα. Για πάντα θα είσαι δίπλα μας, για πάντα στο λιμάνι, γίγαντας αξεπέραστος, Λάρα Γκαρσία Ντάνι. Συνεχίζεται έτσι. Λέει, κάνετε με μνημόσυνο πριν την κηδεία, έτσι. Τέλος πάντων. Τι μπορεί να αφανίσει το τεράστιο κοπάδι του Χάρτσον, η οργισμένη πείνα του Βόουτερ ή το χνότο του Ματζούρ? Το πρώτο μόνο. Με τιμή ότι σαν λέμε ακόμα ανημιστής, βόουτεριστής, έχω θεοποιήσει το φαγητό. Πάει ο Βόουτερ στην εθνική και τρώει τον Φαντερσάρ ή ο Αστέρας Τρίπολης παίρνει τον Στίβεν Καρ? Ψαγμένο. Το φίλο γιατί είναι φανς τότε, δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο. Λοιπόν, του Ματζουράκη αναπνοή σκοτώνει εν ψυχρό. Διώχνει Σισίνιο η Ρεάλ και παίρνει ντομορό. Ή μπήρα αντί για γάλα στον κασκόιν το πιμπερό. Ντροπή στο Χρήστο Χαραλαμπόπουλο που σε άρθρο του έγραψε ότι η Αμερική σε 8 χρόνια θα είναι υπερδύναμη στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή τώρα τι είναι? Μια που αναφέρθηκε ο φίλος, όμως στο συγκεκριμένο άρθρο ο Χρήστος Χαραλαμπόπουλος έγραψε κάτι πάρα πολύ εύστοχο για την νοοτροπία με την οποία προσεγγίζουν οι Αμερικάνοι το ποδόσφαιρο. Είπε ότι ασχέτως του τι θα γίνουν, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να γίνει μια υπολογίσιμη δύναμη στο ποδόσφαιρο. Σημασία έχει, όπως έγραφε, ότι δεν το κάνουν γιατί αγαπάνε το ποδόσφαιρο, αλλά διότι είναι η φύση του λαού τους τέτοια, δηλαδή η ατομικότητα που τους διακρίνει. Να καταπιάνονται με κάτι και να το και να θέλουν απλώς να είναι πρώτοι. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Μετά το πιτζάμα πάρτι, πεναλτάκι πιάνει ο Μπονέρ. Η Σάσα σε παραλήρημα γουστάρει Κώστα Σόμερ. Ή φαντασίωσε τρελή ο Αίλτον αγκαλιά με γύρο ντόνερ? Το πρώτο. Θα μου επιτρέψεις. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τον Βόουτερ τον πιάσανε να κλέβει 2 πτυμπέρ. Στο Ματζουράκι δώσανε καινούριο νεσεσέρ. Ή του Λέμενς φωτογράφηση για το Μαρί Κλέρ? Εκεί. Εκεί. Ανταλλάσσω εσωτερικό λευκό φανελάκι σκροπολίθα με πορτρέτο του ελαφιού. Πατέρα του Μάικλ Τζόνς. Του Μάικλ Τζόνς το ελάφι που είχε περάσει από εδώ, αυτού νου. Δεκτή και γραβάτα ψυχολόγου του Ρόι Τάρπλεϊ συνεχίζει. Λοιπόν, το Τζιανλούκα είναι κούκου. Το παρατσόκι του Τζιανλούκα είναι κούκου. Μακάρι, θα ήταν πολύ ωραίο αυτό. Μακάρι. Είναι τόσο καλό για να είναι αληθινό. Παιδιά, λέει όλοι αντι-Juve είστε. Για πείτε ποια ομάδα άξιζε περισσότερο τα πρωταθλήματα.
σιωπή μας προς απάντησή σου. Εντάξει. Δεν είναι θέμα τώρα να πούμε στην κουβέντα ποιος άξιζε. Είναι θέμα του αν πέραμε τηλέφωνο και λέγαμε να σου πω, δεν βάζεις. Πώς το λένε αυτό με το αστείο όνομα του διαιτητή, τον Ιταλό. Ένα που έχει πολύ γελίο. Παπαρέστα. Ναι. Δεν βάζει τον Παπαρέστα που είναι δικό μας παιδί να μας σφυρίξει για να μην ταλαιπωρηθούμε γιατί έχουμε Champions League μετά από 3 μέρες. Και για να μποντάρω και τα Παπαρέστα μου στο μάτς. Δηλαδή, αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι το θέμα άξιζε, δεν άξιζε. Ισοδύναμες για μένα είναι οι ομάδες τώρα. Είναι πολύ μικρές διαφορές μεταξύ της Μίλαν και της Juventus. Το θέμα είναι πώς στήθηκε όλο εκεί το σκηνικό, ας πούμε, και πώς γίνανε οι μόντες. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, όμως ήρθε ο Κον. Τι. Προς όλα τα παιδιά που δίνουν Πανελλήνιες αύριο, ρε παιδιά, λέει τι απόδειξη λέτε να βάλουν αύριο στα μαθηματικά. Φερμάτ. Ναι, αν ξέρει κάποιος να βοηθήσει. Λέει ένας τύπος που προφανώς έχει χαμηλή αυτοπεποίθηση αυτή την ώρα, καθώς υπογράφει ως Κοτόπουλος σε σφαγείο. Ναι. Λοιπόν, να όμως και ο Κον. Στον Μπίστσαν χρωμοσαμπουάν δανείζει ο Χορταρεάς. Τα γάντια του κληρονομιά στο Λέμενσο Μουκέας ή τον Λόρντι πιο τρομακτικό μέλος ο Κουβατσέας. Ο Βαλτεράμα γέρασε, ζήτω ο Κολοτσίνη ή ο Χάρτσος σε διαφήμιση γάλαγιδη σιωπίνη. Ζήτω Κολοτσίνη. Αληθεύει ότι ο Γούμενος διαπραγματεύεται με τον Γιάνγκο Δρακό. Ναι, γιατί ο Γούμενος είναι ένας giant. Να κάνω τα μαλλιά μου ράστα ή θα μου κανονίσει το ραντεβού μέσα στα σαμπάς. Ναι, παλιά. Παλιά όμως. Λοιπόν, ζευγάρι τελικού Αγγλία-Βραζιλία με απόδοση 10. Λοιπόν, και έχουμε και καινούρια είσοδο στους τριληματίες. Ο φίλος που υπογράφει ως Τέας. Ο Καν στον πάγκο περνά τη δεύτερη του νιωτή. Κομμότρια στραβόκοψε τη φαβορίτα Τωτή. Ή ο Γιούργεν θέλει assist manager το Γιάννη Φλωρινιώτη. Είδες πώς με την προσπάθεια πάνε όλα καλύτερα. Μπράβο. Λοιπόν, και πριν πάμε σε διαφημιστικά, να ακούσουμε δηλαδή για το Μαξ και με το Στένα σε 2, θα σας αφήσουμε έτσι κάτι να προβληματιστείτε, γιατί σε ορισμένες γυναίκες αρέσουν οι γκέι. Είναι το μήνυμα ενός φίλου. Διαφημιστικά και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, με τιμά που περιμένω από τις 5 που βγήκα για δουλειά να ακούσω την εκπομπή, μόλις πήγε 10 πήρα, κούρσα μια θεά και έκλεισα το ράδιο για να κάνω καμάκι. Ναι, πολύ καλά τα κάνω. Μια χαρά. Πολύ καλά. Με τιμή που αν και τηρώ κατά γράμμα τους κανόνες του μαξιμανδρισμού, διαβάζω ποίηση Κικής Δημουλά αναγκαστικά για τις Πανελλήνιες. Γιατί αναγκαστικά, γιατί? Και το ένα και το άλλο, ναι, μια χαρά. Και το ένα και το άλλο, δηλαδή γιατί δεν κατάλαβα. Δεν μπερδεύετε τα πράγματα. Ναι. Όλα παίζουν. Ναι. Άμα παίζεις, όλα παίζουν και όλα παίζονται. Ναι. Λοιπόν, θέλω να διαβάσουμε ένα τρίλημα. Όχι τόσο για τα ερωτήματα που θέτει, όσο για δύο πραγματικά συγκινητικές λέξεις οι οποίες αναφέρονται. Παρακαλώ την προσοχή σας. Από την κάλτσα του Παβιό το λάβδανο να στάζει, 56 νούμερο παπούτσι εσπερχάζει ή ο Βότερ νταμάχιασε και ακόμα μυρικάζει. Τι να πω, είσαι μάγος όποιος κι αν είσαι. Κλάους, του Ματζουράκη η πνοή εκπέμπει μια κρασίλα. Στην Πάτρα συμβουλεύεται ο Λέμεν στο Δεσίλα ή ο Βότερ τρώει τα παγωτά μαζί και με τα ξύλα. Έτσι. Καλησπέρα, με τιμά που είδες να τη λέσχη γλεντημένων αγοριών προς τη Μιλάμπρου Γκαραγκάνη για να μην νιώθει μόνος. Είστε πολλοί λοιπόν. Είστε πολλοί. Βαλερών τραυματίας, όπως λέει ένας φίλος. Άμας. Δηλαδή με το Γιαντάνη και Εθνική Ισπανία δεν θα πέσαμε εκεί πέρα. Τώρα καθόμαστε εμείς να παρακαλάμε τώρα για αυτά. Αυτά δεν είναι. Έλεος δηλαδή πια. Λοιπόν. Βouterάκι μαύρο και παχύ, του πάω το καμαρί. Ή Ντάνι μου το μαντίλι σου που το κουνάς με χάρη. Αυτό. Έτσι. Ποιος Παπαδόπουλος, ποιος Ρομπέρτο, ποιος Ρονάλντο. Ο πρώτος να δώσει 1,5 μοίρο για να μείνει στο λιμάνι ο Ντάνι. Έτσι. Τι λέει? Καλά, ναι. Ναι. Οκ. Είσαι σαφής. Δεν, εντάξει. Ναι, είσαι σαφής, αυτό λέω. Από Πεκτρόνη ο Αίλτον έγινε γυρολόγος. Από το πολύ το φαγητό ο Βόουτερ σαν μπογός ή στην πλατεία κατέβηκε ο Σούπερμαν ο Διώγος. Αυτό. Τίμα την κοπέλα μου που άφησε τον πρώην της παίχτη πρώτης εθνικής για να είναι μαζί μου που εγώ παίζω μόνο 5x5. Να με. Μια καλή ερώτηση, παιδιά. Λέει να σου ρωτήσω κάτι. Τι θα γίνει με Καραγκούνι και Ρουί Κώστα για το 10ο καλό? Είναι πολύ σωστή ερώτηση. Γιατί τι να πεις του Ρουί Κώστα? Δεν θα πάρει το 10. Θα πάρει ο Κάρα το 20. Δηλαδή αυτό πρέπει να κάνει. Ή το 26. Να. Εντάξει. Το ένα το έχει στην εθνική και το άλλο το έχει στο Παναθηναϊκό. Η εθνική έχει το 20. Καλό δεν είναι? Εντάξει.
Τώρα έχει το 10 που έφυγε ο Τσιάρτας, τι λέω. Το 10 τώρα πήρε το 10. Ναι. Λοιπόν, Κλάους και πάλι. Τότε να τρίτη θα έβγαινε αν είχε Κλάι Βάλεν. Ο Βότερ πάει Μουλντιάλ και τρώει το Βεστφάλεν. Ή ο Κοφίδης έκλεισε μπασίστα σε Βανάλεν. Με τιμά που σε εξετάσει δεν αγράψω Λέμε, γράψα Λέμενς. Κλασικά. Προφανώς. Η Πατσούκα με τη Ματσούκα ήταν ξαδέρφες. Όχι. Του Βότερ τα πατσόκυλα φέρνουν στο νου τον Μπιλιά. Στο Ματζουράκι δώσανε αναπνοές παστιλιά. Ή σχέση Κάρλος Γκράβεσεν και ο Μπέκαμ Πόπο Ζήλια. Υπογραφή Sunshine. Τι ωραία πράγματα. Λοιπόν, ανταλλάσσω κέρατα του ελαφιού Ρούντολφ Σκάτσελ και λουρία πολυσασμένο σκυλασί με μισομασημένη αμαρέτη Βότερ. Φιλαράκι, διάβασα καλά σελίδα 224 της ΑΠΟΔ. Αποδείξεις το τι είναι. Αυτά πιστεύω, λέει, και τα θεωρήματα. Τώρα, άλλος λέει κριτήριο μονοτονίας ή σημείο καμπής γιατί ο ήλιος σκέει. Άλλος λέει απόδειξη θεωρήματος μονοτονίας, θεωρήματα ενδιάμεσων τιμών, ελεγκτής θα μπει, ξέρουν όσοι γράφουν κείμενα αύριο. Ναι. Τι να σου πω τώρα, λοιπόν. Πάμε σε ένα Κλάους ακόμα. Στη γειτονιά του Βότερ δεν πλησιάζει γατά. Η σάπια κάλτσα του Παβιό βυθίζει και φρεγάτα. Ή Βλάντο Τζούροβιτς με τικ να σφίγγει τη γραβάτα. Τι ωραία πράγματα. Οι γκέι αρέσουν στις γυναίκες γιατί είναι σαν φιλενάδες και δεν πρόκειται να σπάρουν τον κόμμα. Εντάξει, παιδιά, αυτό είναι το εύκολο. Είναι το προφανές. Αυτή είναι η κλασική εξής. Θέλουμε κάτι άλλο. Ανταλλάσσω ματωμένη κάλτσα Λάρα Γκαρσία Ντάνι με ιδρωμένη φανέλα Βότερ. Που και τα δύο σε λίγο καιρό φοβάμαι θα έχουν γίνει συλλεκτικά. Ωραία. Ελεγκτής θα μπει. Λοιπόν, πριν πάμε στα μηνύματα το 7 να πούμε τα τελικά στο κουπόνι του ποδοσφαίρου. Στο 123 Τουρκία Γκάνα 1-1 τελείωσε το παιχνίδι. 1-0 στο ημίχρονο. Στο 124 για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ελπίδων Ιταλία-Ουκρανία 1-0 χ το ημίχρονο. Και 125 Longford Cork 2-1 τελείωσε το παιχνίδι. Χ ήταν στο ημίχρονο. Λοιπόν, πάμε. Πάμε τώρα, γιατί και εδώ γίνεται ένας κακός χαμός. Γυρεύω καπέλο τύπου κροκοδιλάκια νταντί να ανταλλάξω με μαχαίρι πηξίδα σουγιά πολυεργαλείο Ράμπο. Αυτό είναι μία από τις σχετικά βατές προσπάθειες ανταλλαγής. Παιδιά, η αδελφή μου, όταν έβλεπα στα νέα τη φωτογράφηση των μοντέλων παικτών της Ιταλίας, όταν εμφανίστηκε ο Πίρλο, είπε αδελφή μου ότι αυτός είναι ο ωραιότερος από όλους. Πιο ωραίος τον Καναβάρο και τον Νέστα. Αυτοί θεωρητικά έχουν σουξέ μεγάλο. Να. Μου κάνει εντύπωση. Σωστά. Είδες, άμα φεύγει ο Μαλντίνι, βγαίνει ο κάθε Λεμές τώρα ας πούμε και περνείται για ωραίος. Αυτά είναι τα προβλήματα. Έτσι. Ανταλλάσσω φανέλα Νικολάτη Κουμέ με Κώστα Καρατουλιώτη. Εντάξει, παιδιά, έχουν παίξει αυτές οι ανταλλαγές. USA Uberales πάμε για πρωτιά. Αυτά είναι. Ναι. Αυτά είναι. Ανταλλάσσω Μπούκλα Βαλτεράμα με Κοτσιδάκι Βάγνερ Λόβ. Ωραίο. Μου αρέσει. Πρόστιχο. Είναι ψιλοψαγμένο αυτό. Πάμε παρακάτω να δούμε εδώ πέρα που γίνεται ο κακός χαμός. Τιμά την κοπέλα μου που ενώ κάναμε σεξ σταμάτησε για να με ρωτήσει τι θέση παίζει ο Ζερομπέρτο. Χρυσιάρκτος, έτσι. Χρυσιάρκτος. Κάποιος έστειλε μήνυμα από Ισπανία στο Ζερβάκι και λέγεται το Παναθηναϊκός ετοιμάζει βόμβα από την Ισπανία. Μήπως η βόμβα αυτή έχει όνομα Λάρα Γκαρσία Ντανί? Μήπως. Μόνο στα όνειρα μπορώ να σε αγγίζω, να δίνεις χρώμα πάνω στο δικό μου γκρίζο. Έτσι. Πατάω Παβιό ξυπόλυτος, μαραίνει το γρασίδι. Του Τζουρόβιτς ο Μίστακας στραβώνει και ψαλίδι. Ή ο Βότερ στη χώνεψη κύλιεται σαν το φίδι. Ωραία πράγματα. Πολύ ωραία. Με τιμάει που σήμερα σε εξετάσεις ο καθηγητής ήρθε και με χτύπησε στον νόμο και μου είπε τι κάνεις άγγελε. Και εγώ το απάντησα μην το ξανακάνεις αυτό ρε. Παράκληση. Λίγο τα νεύρα σου. Ναι. Παράκληση. Πείτε μου σας παρακαλώ σε ποια ομάδα παίζει αυτός ο κουτρούτσος που αναφέρεται συνεχώς. Παίζει την Dream Team του Sport FM. Έτσι. Είναι η απαλλαγή της Ευαγγελίας Θοδωρίδου, αν μου επιτρέπεις. Ναι. Έτσι. Και αν τα ακούει δεν θα χαρεί και ιδιαίτερα. Δωρεά. Χαρίζω τρίχες του ειδόλου χάλια από το Ρόδα Τσάτα και Κοπάνα και μασαζοκορσέ Βίκτορ Αλεξάνδερ. Δεν ξέρεις τι είναι απαλλαγή. Δεν έχεις πάει στρατό εσύ επειδή κοιτάς με απορία στο λέω. Δεν ξέρεις τι είναι απαλλαγή. Για καλό το είπα. Δεν το βλέπει. Για καλό. Έτσι. Δίνω φανέλα Μαλέκου το Αποέλ και κομμένη κοτσίδα του για 20 λεπτά μέσα σαν μπάστα. Για σένα κάτι μπορεί να κάνουμε γιατί αυτό που προσφέρεις είναι πολλά. Είναι πολλά και σπάνια.
Εσύ έχεις μια τύχη. Και συνεχίζει, ανταλλάσσω υπογεγραμμένη φανέλα Παναθηναϊκού από Δωμάζο, αλλά και οτιδήποτε άλλο κατέχω για τη Σάσα Μπάστα. Ο πιο ωραίος είναι ο Γκατούζο Μάγκες, λέει κάποιος, ή κάποια. Ελπίζω να είναι κάποια. Αχ, Ντάνι, σ' αγαπώ και ας μη φτάνει. Κάνε κάτι κι εσύ για να σε δούμε στην εθνική. Το Μουντιάλ να σηκώσουμε και τον Ραούλ να διώξουμε. Πάει δεν πάει, ομάδα δίχως Ντάνι προκοπή δεν κάνει. Μη φύγεις, σε αγαπάμε. Σκέψου ποιος άλλος θα καθαρίζει πιο ωραία το. Έλα, αηδίες. Με τιμή που σήμερα δεν βγήκε ο Κουτρούτσος και νιώθω σαν να έχω στερητικό σύνδρομο. Ναι, γιατί έχεις. Τι με τιμή περισσότερο, ότι έψαξα στο eBay για φανέλα του Voter στον Άγιαξ ή το ότι βρήκα μια φανέλα? Συγκλονιστικό, έτσι. Παιδιά, ο Γιάνγκερ είναι τόσο άμπαλος που κανονικά θα πρέπει να παίζει αμυντικός, που και ακόμα και αν έπαιζε αμυντικός πάλι θα φαίνονταν πόσο άμπαλος είναι. Εντάξει, άμα είσαι άμπαλος, είσαι άμπαλος, δεν έχει τώρα. Λοιπόν, είπαμε, δεν ξέρουμε, παιδιά, να δείχνει την εθνική μας, των ΗΠΑ εννοούμε, έτσι. Ναι. Αλλά είπαμε τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Αν δεν το βρούμε στα δορυφορικά, CNN. σύνδεση CNN και περιμένουμε το έκτακτο. Ο Ντάντε πάει για καρφί και ο Γίτας τον μπλοκάρει, ή ο Μπαμπαγκίτα κρύφτηκε πίσω από το δοκάρι? Ένας φίλος για την Ισπανία που συζητάγαμε τις απουσίες λέει ότι η μεγαλύτερη απουσία είναι του Βιθέντε, γιατί δεν υπάρχει άλλος καθαρόαιμος αριστερός μεσοεπιθετικός με έφεση στο σκοράρισμα. Το Βιθέντε προφανώς και εγώ ήθελα περισσότερο το Βαλερόν, γιατί το Βαλερόν είναι και λίγο, είναι λίγο τρυφερός. Πέρα το ότι είναι τραυματίας, είναι και λίγο τρυφερός. Είναι αυτό που έχουν μπει και οι προπονητές του κατά καιρούς, ότι είναι είχε λίγο τσαγανό παραπάνω. Θα ήταν ένα από τα καλύτερα δεκάρια του κόσμου. Αλλά επειδή του λείπει το τσαγανό και δεν έχει χαρακτήρα και κρύβεται στα δύσκολα, όπως έχουν οι προπονητές του και όχι εμείς. Μην άρχισε τώρα η Βαλερονική να λέτε άλλα τι άλλον. Με τιμή που έψαχνα καιρό δικαιολογία για να πω στην κοπέλα μου να χωρίσουμε, μέχρι που άκουσα τη θεϊκή διαφήμιση και της είπα μου ήρθε φλασιά Μαρία. Όχι. Όχι λοιπόν. Κάποιος λέει κάτω από τη μάσκα του Λόρντι βρίσκει το κόλκα. Έτσι. Κάποιος άλλος λέει λάδι καπνός πανετολικός. Πάρα πολύ ωραία. Με τιμή που μου λείπει ο Φέλιξ Αμποάγκουε. Σε όλους λείπει. Αλλά ευτυχώς και το Φέλιξ Μπόρχα. Ανταλλάσσω βίντεο, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ανταλλάσσω βίντεο με το μοναδικό τρίποντο του Αγιασοτέλη με την μπετονιέρα που γυρνάει ο Ντέιβιντ Μπέκαμ. Τι είναι η μπετονιέρα? Δεν ξέρω. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Τέλος πάντων. Ανταλλάσσω παπούτσια Ντάνι με Ζελέ, Ιμπραήμ Κουτλουάι. Και ο Βιθέντε τραυματίας είναι, λέει κάποιος. Ναι. Τι έγινε, παιδιά, τι έπεσε? Ακρίδα έπεσε. Τι με τιμή περισσότερο? Α, το είπαμε αυτό. Αμά πια με την πάστα, εγώ ψηφίζω Μαρίνα και Έρη, λέει ο Γιώργος. Ποια Μαρίνα και ποια Έρη όμως? Η Έρη φαντάζομαι ότι είναι η Λόλη. Να υποθέσω η Μαρίνα είναι η Σάζη, ας πούμε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω εγώ, δεν κάτι θέλει να μας πει, εν πάση περιπτώσει. Εντάξει, το πήραμε το μήνυμα. Και δεν μας το λέει. Λοιπόν, τι? Φεύγουμε, τι. Τι θα γίνει? Φεύγουμε. Να διαβάζω κανένα mail. Ακολουθεί ο Μάκης Διώγος να δούμε ο Διονύσης Ελευθεράτος για πόσο καιρό ακόμα εδώ θα μας εμπέζει. Εν πάση περιπτώσει που είπε να φύγει για άδεια και έχει ξεχάσει, ας πούμε, που είναι το στούντιο. Για να δούμε πώς θα πάει αυτή η κατάσταση. Διότι από Δευτέρα βγαίνει λιποτάκτης πλέον. Δηλαδή είναι ΑΑ τόσες μέρες, από Δευτέρα βγαίνει λιποτάκτης. Το λέμε, αν ακούει κάποιος να το μεταφέρει, εν πάση περιπτώσει, εκεί που μπορεί να βρίσκεται. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Ευαγγελία Θεοδωρίδου που ήταν στην των ήχων και την επιλογή της μουσικής. Το Λάπρο Καραγκάνη που ήταν στην οργάνωση και επιμέλεια της παραγωγής. Το Στονέσε 2 και το Μαξίμ που μας έκανα παρεάκι. Και όλους εσάς βεβαίως να είστε καλά, να έχετε καλό σουκού. Έτσι. Και εσύ για Τσάουσου να έχεις καλό σουκού. Και να φοράς αντιλιακό με υψηλό δίκτυο προστασίας. Αυτό ήθελα να πω και όλοι μας τη Δευτέρα εδώ που θα γυρίσουμε να έχουμε τουλάχιστον κάτι να πούμε για τα θεϊκά δελτία ειδήσεων, τα δελτία ειδήσεων τα οποία Σάββατο και Κυριακή πλέον λόγω θερμοκρασίας πιστεύω ότι θα αλωνίσουν. Θα μας δείχνουν φυγγάγια και πισινούς συνέχεια. Δηλαδή και συντονιστείτε στο δελτίο γιατί θα έχετε τη μυθική του σίγουρα. Γιατί οι Αθηναίοι θα εκδραμούν στους παραλίες. Έτσι. Για χαρά.